πολύ εντυπωσιακό ότι υπάρχει μια ομάδα στη Θεσσαλονίκη ή στην Ελλάδα που μπορεί και παίζει στο Champions League. Παίζει Champions League. Καλώς ορίσατε στην 5η σεζόν και το 7ο επεισόδιο των Outliers, της σειράς podcast της Endeavor Greece. Εδώ ανακαλύπτουμε ιστορίες ανθρώπων που διαμορφώνουν το μέλλον και επαναπροσδιορίζουν την επιχειρηματικότητα. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Λευτέρη Ντουάνογλου, ιδρυτή της καινοτόμου πλατφόρμας εκπαίδευσης Skooks. Με τον Λευτέρη συζητάμε μαζί για τα πρώτα του βήματα μέχρι την ίδρυση της εταιρείας του στη Θεσσαλονίκη, αλλά και την εντυπωσιακή της πορεία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Γεια σου, Λευτέρη. Γεια σου, Παναγιώτη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι μαζί μας και που μας φιλοξενείς. Σήμερα είμαστε Θεσσαλονίκη, είμαστε στα γραφεία σας, στα πολύ όμορφα γραφεία σας. Και είμαι πολύ ενθουσιασμένος για τη συζήτηση που θα κάνουμε. Ανυπομονώ να καλύψουμε το story του Skooks, που νομίζω ότι δεν το ξέρουν όσοι θα πρέπει να το ξέρουν στην Ελλάδα. Αυτό ίσως είναι μια αλήθεια. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Καταρχήν να είσαι καλά. Ευχαριστώ που έκανες το ταξίδι να έρθεις στη Θεσσαλονίκη στα γραφεία μας. Οπότε και εγώ προσβλέπω σε μια όμορφη συζήτηση. Πάμε λίγο στη δική σου ιστορία και από πού έρχεσαι. Να μας πεις έτσι, σε μία-δύο προτάσεις, τι είναι το Skooks και τι κάνετε. Το Skooks στην ουσία ονομάστηκε με βάση το προϊόν. Ένα προϊόν έχουμε. Είναι μια ηλεκτρονική πλατφόρμα ηλεκτρονικής εκπαίδευσης και ανάπτυξης δεξιοτήτων ανθρώπινου δυναμικού. Okay. Οπότε οι εταιρείες μπορούν να το χρησιμοποιήσουν για να στήσουν το ηλεκτρονικό ακαδημαϊκό τους περιβάλλον. Learning Management Systems, λέω. Ναι, ξεκίνησε ως Learning Management σύστημα. Εμένα ποτέ ο όρος δεν μου άρεσε, γιατί ήταν συνυφασμένος με την αποτυχία. Ποτέ αυτά τα προϊόντα δεν εκπλήρωσαν τις προσδοκίες της αγοράς. Βέβαια, το ονομάσαμε έτσι γιατί έτσι το γνώριζε η αγορά. Δεν ήμασταν πολύ μικροί για να εισάγουμε ένα νέο όρο. Οπότε ξεκινήσαμε ως LMS. Αλλά τα παραδοσιακά LMS έχουν μόνο learning και τίποτα άλλο. Εμείς στην ουσία το εμπλουτίσαμε πολλές άλλες λειτουργίες και αν μη τι άλλο το συνδέσαμε και με την ανάπτυξη δεξιοτήτων. Γιατί πάντα πιστεύαμε ότι η εκπαίδευση πρέπει να συμβάλλει, και αυτός είναι ο σκοπός της, έτσι να βοηθάει να αναπτυχθούν οι άνθρωποι, οι οποίοι με την πλευρά τους θα πρέπει να βοηθήσουν στην ανάπτυξη της εταιρείας. Οπότε αυτοί είναι τρία pillars, τα οποία εμείς θέλαμε να τα αγκαλιάσουμε ολιστικά. Και θα καταλάβουν οι ακροατές μας στην πορεία και στη συνέχεια της συζήτησής μας για το μέγεθος της επιτυχίας το οποίο έχετε φέρει μέχρι στιγμής στο οικοσύστημα. Απλά για να μην περάσουν 10-15 λεπτά μέσα στη συζήτηση για να έχει λίγο το context ο ακροατής. Εγώ θέλω να πω εδώ ότι η Skooks είναι μία από τις μεγαλύτερες και πιο πετυχημένες εταιρείες τεχνολογίας στη χώρα, έχοντας σηκώσει κεφάλαια από world-class επενδυτές πολύ πρόσφατα μάλιστα, έτσι, και με μέγεθος σε ανθρώπινο δυναμικό, ετήσιο τζίρο, κάλυψη αγοράς, το οποίο είναι εγώ θα σας έβαζα στις top 5 εταιρείες της χώρας. Οπότε θέλω να το βάλω αυτό, θα μας το πεις εσύ περισσότερο και θα μιλήσεις εσύ για τις φοβερές επιτυχίες που έχετε κάνει. Γιατί έχω την αίσθηση ότι θα είναι το επεισόδιο που ίσως ξέρουν οι λιγότεροι την ιστορία του, ότι βάζουμε το context και τη σωστή τάξη μεγέθους, ότι μιλάμε με μία από τις top 5 επιτυχημένες εταιρείες τεχνολογίας στη χώρα σε άποψη μεγέθους. Θες να μας πεις λίγο από πού γεννιέσαι, πού μεγαλώνεις, από πού έρχεσαι? Τόσο πίσω. Λοιπόν, εγώ καταρχήν γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Γερμανία. Οι γονείς μου ήταν μετανάστες, γεννήθηκα στη Στουτγκάρδη. Ήμουν αρκετά Γερμανός στην κουλτούρα και οι γονείς μου ξεκίνησαν μια προσπάθεια όταν ήμουν περίπου 15 να το δουλεύουν και να με πείσουν να έρθω για σπουδές στην Ελλάδα. Γιατί τότε όλοι αυτοί οι μετανάστες είχαν μια επιθυμία να γυρίσουν πίσω στον τόπο τους και δεν θέλανε να βλέπουν τα παιδιά τους να εδραιώνονται, ας το πούμε. Ναι, στην ξενιτιά, όπως το λέγανε. Οπότε, και οι γονείς είναι Έλληνες. Οι γονείς μου είναι Έλληνες, ναι. Εγώ είχα μια πολύ καλή διαδρομή. Ήμουν ένας από τους καλύτερους μαθητές. Ήμουν σε ένα από τα καλύτερα σχολεία γενικά στο Κάρδι, στο γερμανικό γυμνάσιο. Και δεν είχα τη διάθεση να γυρίσω πίσω, αλλά από εδώ και από εκεί με πείσαν να έρθω να δοκιμάσω. Όταν ήρθα λοιπόν και πέρασα ηλεκτρολόγος μηχανικός και ηλεκτρομηχανικών και μηχανικών υπολογιστών στο Πολυτεχνείο της Θεσσαλονίκης, δυσκολεύτηκα λίγο στην αρχή, γιατί η διαφορά στην νοοτροπία, στην κουλτούρα ήταν τεράστια. Αλλά σιγά σιγά εξοικειώθηκα, συνήθισα, αγάπησα τη χώρα και στην ουσία έμεινα εδώ. Οι γονείς γύρισαν μαζί σου, έμειναν πίσω? Οι γονείς μου, παρόλο που στην ουσία με πείσαν για να έρθω και να ακολουθήσουν και αυτοί, δεν ακολούθησαν ποτέ. Οπότε όλη η οικογένεια καμιά φορά έκανα πλάκα και λέω: είναι θεωρίες νομοσίες μου μοιάζει αυτό. Με στείλατε στην Ελλάδα και τα αδέρφια μου όλα ακόμα στη Γερμανία, ναι.
Οι γονείς μου απλά όταν ήρθε η στιγμή της εξοδότησής τους και θέλαν να μοιράσουν τον χρόνο τους από εδώ και από εκεί, ήρθαν όντως στη συνέχεια για περίπου 6-7 χρόνια μετά τη σύνταξή τους, πήγαιναν ερχόντουσαν και μετά τους έχασα δυστυχώς νωρίς. Μεγάλωσα σε μια οικογένεια εργατών. Απλά μπορώ να πω το ότι βλέπαν την αξία της μόρφωσης και της παιδείας. Εγώ από μικρός ήμουν από τα παιδιά που είχα αγαπήσει το βιβλίο πάρα πολύ. Από το δημοτικό γινόντουσα από το σχολείο, περνούσα από βιβλιοθήκες, ερχόμουν με σακούλες με βιβλία. Δηλαδή αυτό το εντοπίσα νωρίς και δεν μου βάλαν ποτέ εμπόδια, ούτε βέβαια ποτέ προσπάθησαν να με επηρεάσουν στο ποιο δρόμο θα έπαιρνα, τι θα σπούδαζα. Τότε όλοι οι καλοί μαθητές έπρεπε να σπουδάζουν ιατρική, όπως λέγανε. Εμένα δεν προσπάθησαν να με επηρεάσουν ποτέ. Απλά στηρίζανε την όλη μου προσπάθεια. Άρα πώς καταλήγεις να επιλέγεις το Πολυτεχνείο? Γενικά μου άρεσε και με γοήτευε πάντα η τεχνολογία. Όταν άρχισαν να εμφανίζονται τα πρώτα PCs, τότε θυμάμαι είχα ένα Amstrad CPC, νομίζω 464 με κασέτες που πήρα. Είχα αρχίσει να γράφω κώδικα σε Basic, ανακάλυψα έναν ατελείωτο κόσμο, έτσι, πολύ όμορφο, και κάπου εκεί κλείδωσε όλο μου το πάθος, δηλαδή γύρω από τη τεχνολογία και συγκεκριμένα στο κομμάτι των υπολογιστών. Όταν ήταν να επιλέξω τι θα σπουδάσω, προφανώς κατούσα στην καθαρό είμαι πληροφορική, αλλά με γοήτευσε περισσότερο το τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών, γιατί είχε ένα πιο διευρυμένο φάσμα τεχνολογιών που ακουμπούσε τηλεπικοινωνίες, ασύρματες ζεύξεις, πληροφορική, ηλεκτρονική, και εδώ είμαστε. Θα πάμε και θα δούμε πώς εξελιχθεί. Και συνέχεια τελείωσα εδώ και έκατσα μετά και έκανα δακτορικό εδώ. Έκανα δακτορικό στις τηλεπικοινωνίες. Επίσης εδώ στο Πολυτεχνείο, συγκεκριμένα στην ψηφιακή ολογραφία. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό που κάνω, ήταν το πάθος μου. Και κάπως έτσι δηλαδή πέρασα τα χρόνια γενικά. Πώς είσαι σαν φοιτητής? Έχεις αρχίσει να εντοπίζεις ότι υπάρχει ένα επιχειρηματικό δαιμόνιο, υπάρχουν κάποια χόμπις, κάτι που μας δίνει λίγο περισσότερο να καταλάβουμε και την προσωπικότητά σου? Τι παρατηρείς για σένα στα φοιτητικά σου χρόνια? Νομίζω ότι για άγνωστους λόγους πάντα με γοήτευαν δύο πράγματα. Με γοήτευε η μελέτη και η σπουδή, η γνώση γενικά, είναι αλήθεια. Διάβαζα πάρα πολύ και ταυτοχρόνως μου γοήτευε και η επιχειρηματικότητα. Από πολύ νωρίς, δηλαδή όταν περνούσα και έβλεπα μεγάλα εργοστάσια που δούλευαν οι γονείς μου, όταν διάβαζα τις ιστορίες για τον Μπέρ, για τη Mercedes, για την Porsche κτλ. Δηλαδή που η Γερμανία έχει και πολύ αυτοκινητοβιομηχανία. Πάντα με γοήτευαν αυτά τα επιτεύγματα. Οπότε θα έλεγα ότι κατά κάποιο τρόπο μεγάλωσα έχοντας αυτό που λέμε δύο πνευμόνια, μεταφορικά, το ένα ακαδημαϊκό, το άλλο επιχειρηματικό. Και η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκίνησα να κάνω το διδακτορικό μου, αν και όλοι οι συνάδελφοί μου για να βγάζουν το προστοζήν μπαίναν σε ερευνητικά προγράμματα, τα οποία τρέχανε οι καθηγητές κτλ., που στην ουσία ήταν μόνο ακαδημαϊκή κατεύθυνσή τους, εγώ το πρωί μέχρι κάποια ώρα δούλευα το διδακτορικό μου και μετά είχα πιάσει μια δουλειά και δούλευα σε μια εταιρεία πληροφορικής μικρή καθ' όλη τη διάρκεια του διδακτορικού μου. Και κάπως έτσι δηλαδή συνέχισε όλη μου η διαδρομή και φτάνοντας προς το τέλος του διδακτορικού μου, βέβαια και αρκετά νωρίς είχα πάρει την απόφαση ότι δεν θέλω να ακολουθήσω ακαδημαϊκή διαδρομή. Μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά με κέρδισε το επιχειρηματικό κομμάτι, επειδή δούλευα κιόλας. Και πολλές φορές όταν με ρωτάνε πώς γεννήθηκε η ιδέα του Skooks, αυτό που λέω είναι το ότι δεν μπορώ να πω με ακρίβεια το πώς ακριβώς γεννήθηκε η ιδέα, αλλά μπορώ μάλλον να πω το γιατί. Γιατί άμα δεις και το αντικείμενο, έχει πάλι σχέση με τη γνώση. Έχει με το ακαδημαϊκό. Οπότε νομίζω ήταν για μένα ένας τρόπος να ακολουθήσω και τα δύο πάθη μου, δηλαδή και το ακαδημαϊκό και τη γνώση και το θέμα της επιχειρηματικότητας. Και νομίζω ότι τα καλύτερα προϊόντα δημιουργούνται από ανθρώπους που πάνε να ψηφιοποιήσουν κατά κάποιο τρόπο κάτι για το οποίο έχουν πάθος. Ακριβώς. Δηλαδή δεν είναι τι να κάνω γιατί θέλω να ασκήσω επιχειρηματικότητα, και αυτός ο δρόμος υπάρχει και μπορεί να είναι και πετυχημένος, αλλά νομίζω ότι τις περισσότερες φορές τα πιο πετυχημένα εγχειρήματα γίνονται όταν έχεις πάθος για κάτι, όταν πιθανόν προσπαθείς να λύσεις ένα πρόβλημα ο ίδιος σου και βλέπεις ότι δεν σε ικανοποιούν τα προϊόντα που υπάρχουν στην αγορά, και κάποια στιγμή αρχίζεις και φλερτάρεις με την ιδέα και αρχίζεις και σχεδιάζεις το χαρτί και τα βράδια το σκέφτεσαι όλο και περισσότερο, μέχρι που τελικά, ανάλογα με την προσωπικότητα που έχεις, μπορεί να τολμήσεις να κάνεις το βήμα.
όσο κάνεις το διδακτορικό σου, δουλεύεις σε μια εταιρεία πληροφορικής. Ναι. Είναι εκεί που αρχίζεις και βλέπεις το χώρο της τεχνολογίας και έρχεσαι πιο κοντά. Πώς τελειώνει αυτή η ιστορία? Αυτή η διαδρομή μου, επειδή είχα μπει σε μια μικρή εταιρεία, τότε ήταν 5-6 άτομα, όταν έφυγα ήμασταν 100 και άτομα, και η ευκαιρία που μου δόθηκε σε εκείνη τη μικρή εταιρεία ήταν να βάλω το χέρι μου παντού. Δηλαδή σε μια μεγάλη εταιρεία μπαίνεις, κάνεις κάτι πολύ εξειδικευμένο, είσαι ένα σταθμό σε μια παραγωγή, αλυσίδα παραγωγής, ό,τι και να είναι αυτό. Εγώ εκεί ξεκίνησα, έστεινα δίκτυα υπολογιστών, έστεινα από τα μεγαλύτερα δίκτυα στη χώρα. Δηλαδή, επειδή ήμουν και τηλεπικοινωνιακός, μου άρεσε να στείλω δίκτυα φωνής δεδομένων, IPM, Voice, IP, over frame relay και τέτοιες τεχνολογίες. Μετά πέρασα σε αντικείμενο όπως είναι το marketing. Έκανα και ένα μεταπτυχιακό, ένα MBA στη συνέχεια, λίγο πριν το τέλος του διδακτορικού μου. Οπότε βλάχτηκα με οικονομικά, λογιστικά, έκανα πάρα πολλές ώρες σεμινάρια στη λογιστική, κοστολόγηση, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Κατά συνέπεια υπηρέτησα ως οικονομικός διευθυντής, ως διευθυντής marketing, ως διευθυντής έργων. Ήμουν υπεύθυνος για το ISO, για το προσωπικό, δηλαδή έκανα ό,τι μπορεί να φανταστείς, πωλήσεις. Έτοιμος entrepreneur, έτοιμος για επιχειρηματικότητα. Δεν φαινόταν δηλαδή ανησυχία μου γενικώς και πια διάφορα κομμάτια. Βέβαια, κυρίως ενστικτωδώς, όχι ότι είχα κάποια συστηματική γνώση, εμπειρία, αλλά και μόνο που τα κομπούσα και μετά πήγαινα να δω στη βιβλιογραφία τι λέει και τα πέριπτα, τι επιβεβαίωνα πράγματα που έκανα. Νομίζω όλο αυτό συνδιαμόρφωσε αυτό που έγινα στη συνέχεια. Δηλαδή, και εγώ όταν ξεκίνησα την εταιρεία ήμουν 42. Δηλαδή, δεν ήμουνα. Και γενικά πιστεύω ότι ανάλογα με το αντικείμενο, όταν πας να κάνεις ένα consumer product, πας να κάνεις ένα Facebook παράδειγμα. Εκεί τα νέα παιδιά με την τρέλα που έχουν και πάλι εκφράζουν την εσωτερική τους ανησυχία. Βλέπεις πιο χαμηλό μέσο όρο ηλικίας στις επιτυχίες. Όταν πας σε αντικείμενα που είναι πιο βιομηχανικά προϊόντα, που είναι enterprise software, το οποίο πρέπει να ξέρεις, ας πούμε, θα κάνεις ένα προϊόν για μια εταιρεία. Πού ξέρεις τις ανάγκες μιας εταιρείας? Πώς πας να κάνεις structure ένα deal μέσα σε μια εταιρεία? Ποιοι είναι οι decision makers? Δηλαδή, δεν μπορεί να είσαι 20-25 χρονών και να γνωρίζεις αυτό το πράγμα. Οπότε και εγώ το ξεκίνησα μεγάλος, και όταν ξεκίνησα η αλήθεια είναι όλα τα skills που είχα απότομα όλα τα dots έκαναν connect. Η αλήθεια είναι ότι σε textbook του benchmark των successful επιχειρηματιών, εμείς έχουμε κάνει μια πολύ μεγάλη έρευνα στην Endeavor, όπου πήραμε 100 unicorn level και πάνω founders από Αμερική και 100 από όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Και είδαμε όλο τους το journey μέχρι να φτάσουν τη στιγμή που ξεκινάνε την εταιρεία τους. Την εταιρεία που θα τους κάνει δισεκατομμυρίουχους. Και έχουμε δει ένα σωρό milestones τα οποία κάνουν challenge, σπάνε όλα τα στερεότυπα που έχουμε για την επιχειρηματικότητα. Σπάνε το πρέπει να είμαι 18-19 χρονών, drop out του Ivy League πανεπιστημίου, στον γκαράζ της μαμάς και του μπαμπά να ξεκινήσω το startup. Και έχουμε δει ότι οι πιο πετυχημένοι επιχειρηματίες είναι αυτοί που, μάλλον η πλειοψηφία των επιτυχημένων επιχειρηματιών είναι αυτοί που έχουν δουλέψει σε startup στα early years της καριέρας τους, όπως καταλαβαίνω ότι κάνεις και εσύ, όταν μπήκες με 6 άτομα και βγαίνεις με 100, είναι startup αυτό. Και είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα πάρα πολύ καλό grasp ενός προβλήματος και σε μια ηλικία η οποία είναι 35+, πάνω από 35, ξεκινάνε να λύσουν αυτό το πρόβλημα. Μία από τις σημαντικότερες συμβουλές που είχα ακούσει όταν πήγα στην Αμερική, η αλήθεια είναι ότι οι περισσότερες αποτυχίες έρχονται και τα περισσότερα χρήματα χάνονται όταν δεν ξέρεις τι δεν ξέρεις. Πότε σταματάς να δουλεύεις σε αυτή την εταιρεία και τι γίνεται μετά? Γιατί νομίζω ότι έχουμε κάποια χρόνια μέχρι να ξεκινήσει τη σκούρα. Ναι, στο τέλος του 2011 στην ουσία παραιτούμε από την εταιρεία και το 2012 ξεκινάω τα ταξίδια μου στην Αμερική σε μια προσπάθεια να πείσω επενδυτές να επενδύσουν στο όραμα της Cooks. Okay, άρα με το που όσο είσαι στην εταιρεία σκέφτεσαι την ιδέα της Cooks. Σκέφτομαι την ιδέα της Cooks, ακριβώς, ναι. Και στη συνέχεια παίρνω την απόφαση να... Είχα κάνει και ένα ταξίδι κάποια στιγμή στην Αμερική για να δω λίγο τι γίνεται. Ήταν πολύ απογοητευτικό, να πω την αλήθεια, του 2011, οπότε πήγα στην ουσία πιο πολύ ως τουρίστας και γύρισα. Με τη λογική του ότι προσπάθησα να μιλήσω με επενδυτές, να πάρω λίγο feedback τι και πώς, να δω αυτό που έχω στο μέλλον μου, κατά πόσο είναι ρεαλιστικό ή όχι. Αλλά στις 30 μέρες που ήμουν εκεί, νομίζω είχα την ευκαιρία να μιλήσω με ένα φαν για 15 λεπτά. Οπότε ήταν λίγο discouraging που λέμε. Παρά τα αυτό όμως πήρα την απόφαση και είπα το ήθελα τόσο πολύ, το πίστευα τόσο πολύ, που απλά κατάλαβα το ότι δεν γίνεται να κάνω μικρά ταξίδια και να ετοιμάζω κάτι on the side. Δηλαδή πρέπει να δώσεις όλο σου το είναι. Πρέπει να πάρεις το ρίσκο, γιατί σκεφτόμουν, ωραία, θα φύγω από τη δουλειά, πώς θα εξασφαλίσω έσοδα για να μπορώ να... Είσαι ακόμα στην άλλη δουλειά. Ναι, δηλαδή αυτό ακριβώς. Είχα υποχρεώσεις, είχα παιδί,
η χώρα ήταν σε μια βαθιά κρίση. Είμαστε στο 11 τώρα, σωστά? Είναι στο 11, ναι. Οπότε δεν φεύγεις εύκολα από μια δουλειά. Τότε εκεί ήμουνα και εδρεωμένος, ήμουν στέλεγος, είχα μια καλή θέση κτλ. Όλα πήγαιναν καλά. Οπότε ήταν σίγουρα μια δύσκολη απόφαση και φλέρταρα με διάφορες ιδέες. Όχι να βρω κάποια δουλειά κάπου που να μου επιτρέπει να μπορώ να κάνω παράλληλα, ας πούμε, και να δουλεύω κυρίως στο θεωρητικό κομμάτι, να το προετοιμάσω. Μέχρι που δεν έχει νόημα όλο αυτό. Δηλαδή, δεν γίνεται χωρίς ρίσκο, δεν γίνεται χωρίς να πηδήξει το κενό σε έναν βαθμό. Και αυτό έκανα. Εγώ καταλαβαίνω από τη λογική συνέχεια της ιστορίας ότι μέσα στην εταιρεία που είσαι και δουλεύεις, που έχει μεγαλώσει μπροστά στα μάτια σου και έχεις ακουμπήσει τα πάντα και έχεις γίνει entrepreneur, έχει κάνει entrepreneur αυτή η εταιρεία, κάπου μάλλον έχεις εκτεθεί στο πρόβλημα. Ναι, και φαντάζεσαι τη λύση, αλλά αυτό υποθέτω, είναι έτσι? Έτσι είναι σε έναν βαθμό. Κάποια στιγμή το e-learning μόλις είχε αρχίσει να γεννηθεί και άρχισε να σκαλίζω γενικώς διάφορα προϊόντα. Οπότε ήταν η πρώτη φορά που εκτέθηκα σε συστήματα διαχείρισης εκπαίδευσης γενικώς. Άρχισα να τα διερευνώ. Όσο τα βλέπα μου φαίνονταν ενδιαφέροντα και ταυτοχρόνως όμως πολύ, πολύ φτωχά. Δηλαδή, εγώ άρχισα να σου πω την αλήθεια, ποιο ήταν το κενό που ακριβώς εντόπισα. Δηλαδή, άμα δεις και την ονομασία τους, το LMS, Learning Management Systems, είναι στην ουσία συστήματα διαχείρισης εκπαίδευσης. Δηλαδή, αυτά τα συστήματα είχαν γραφτεί για να βοηθήσουν οργανισμούς να διαχειριστούν την εκπαίδευση που κάνουν. Δηλαδή, βάζουν content πάνω, μέσα και μετά να δεις ποιος το παρακολούθησε, ποιος έπρεπε να το παρακολουθήσει, το ποσοστό ολοκλήρωσης, τι χρόνο πέρασε κτλ. Κυρίως δηλαδή για τη διαχείριση της εκπαίδευσης. Εγώ στο μυαλό μου αυτό που είχα ως άνθρωπος που αγαπούσε τη γνώση ήταν ότι χρειαζόμαστε, ότι η αγορά έχει ανάγκη από ένα εργαλείο το οποίο να βοηθάει τον κόσμο να μαθαίνει. Δηλαδή, προφανώς σε μια πλατφόρμα χρειάζεται και το κομμάτι της διαχείρισης, αλλά πρέπει να είναι ένα εργαλείο το οποίο να εστιάζει κυρίως στον μαθητευόμενο, δηλαδή στον learner, και όχι στον διαχειριστή. Για να κάνεις όμως μια πλατφόρμα ή ένα εργαλείο το οποίο να βοηθάει τον κόσμο να μαθαίνει, σημαίνει ότι πρέπει κατά κάποιο τρόπο να προσομοιώσεις μέσα σε τέτοια πλατφόρμα τον τρόπο με τον οποίο μαθαίνουμε στην ζωή την ίδια. Έτσι δηλαδή, και πώς μαθαίνουμε? Προφανώς μαθαίνουμε και βλέποντας ένα βίντεο. Γιατί τα συστήματα διαχείρισης εκπαίδευσης αυτό κάνουν, βάζανε ένα score file και καθόταν κάποιος μπροστά και 4 λεπτά το παρακολουθούσε. Είναι σαν να πηγαίνουμε σε ένα αμφιθέατρο, παρακολουθούμε τον καθηγητή, δεν ρωτάμε τίποτα και φεύγουμε. Ό,τι μάθαμε. Αυτό είναι ένας τρόπος, αλλά μαθαίνουμε και με πολλούς άλλους τρόπους. Μέσα από τη συζήτηση, μέσα από την διαπαφή με άλλους ανθρώπους, μέσα από τη συνεργασία, μέσα από το να κάνεις curate content εσύ ο ίδιος, έτσι δεν είναι? Οπότε άρχισαν να φλερτάρουν ιδέες όπως social learning, όπως content curation, που έπρεπε να είναι μέσα στην πλατφόρμα. Δηλαδή ήθελαν να χτίσουν μια πλατφόρμα η οποία στρεφόταν γύρω από τον end user και μόνο, διαθέτοντας όλα τα εργαλεία που χρειάζεται για να μπορούν να μάθουν the job training. Πολύ κλασική περίπτωση. Δηλαδή, οι περισσότεροι από εμάς μαθαίνουμε πάνω στη δουλειά. Πώς το υποστηρίζεις αυτό? Κανένα από τα υπάρχοντα συστήματα τότε δεν είχε καμία από αυτές τις λειτουργίες. Και έτσι άρχισα στο χαρτί να σχεδιάζω όπως εγώ οραματιζόμουν θα έπρεπε να είναι ένα τέτοιο εργαλείο. Εγώ έχω μία άποψη ως άνθρωπος, δηλαδή το ότι εφόσον φεύγουμε από την βασική εκπαίδευση, τελειώνουμε το πανεπιστήμιο, τι αποκτούμε? Αποκτούμε βασικές γνώσεις στο επιστημονικό αντικείμενο που σπουδάσαμε και την δεξιότητα να μαθαίνουμε. Με αυτά μας πρικίζει το πανεπιστήμιο και μας στέλνει στο καλό. Να πάμε στην αγορά να βρούμε την τύχη μας. Από εκεί και μετά, όλη μας τη διαδρομή, όλες μας τις δεξιότητες που είναι απαραίτητες για να πετύχουμε επαγγελματικά και άρα να πετύχουμε και προσωπικά και να χρηματοδοτήσουμε τα όνειρά μας, την προσωπική μας ζωή κτλ., τελείται μέσα στους χώρους των εταιριών. Άρα πίστευα πάντα ότι οι εταιρείες έχουν μια σημαντική αποστολή και ευθύνη πέραν της παραγωγής πλούτου και τους μετόχους προφανώς. Πρέπει να έχουν και μια κοινωνική αποστολή, να ακουμπάνε θετικά την κοινωνία, αλλά και ταυτοχρόνως να βοηθούν τους ανθρώπους τους να εξελίσσονται διαρκώς. Που σε τελική ανάλυση βολεύει και τις ίδιες εταιρείες, γιατί με ανθρώπους που έχουν υψηλές δεξιότητες προφανώς έχεις άλλες επιτυχίες, αλλά δεν νομίζω ποτέ ότι το αντιλαμβανόντουσαν με αυτόν τον τρόπο. Για μένα είναι τεράστιο σχολείο οι εταιρείες και πρέπει πάντα θεωρούσα ότι έπρεπε να σκύβουν πάνω από τους ανθρώπους τους με πιο συστηματικό τρόπο στο να τους εκπαιδεύουν διαρκώς. Προφανώς στην αγορά υπάρχει ένα πολύ ευρύ φάσμα από διαφορετικές κουλτούρες μέσα στις εταιρείες. Υπάρχουν εταιρείες που κινούνται προς αυτή την κατεύθυνση. Αλλά στην πλειοψηφία, ή τουλάχιστον μέχρι πρόσφατα στην πλειοψηφία, ήταν εκπαίδευση στα πλαίσια της υποχρεωτικής εκπαίδευσης, στο compliance, έτσι κυρίως αυτό, στο risk mitigation και στο leadership development. Αυτά ήταν κυρίως.
Δεν έβλεπες δηλαδή συστηματική εκπαίδευση όλα τα αντικείμενα κτλ. Οπότε, για να κλείσω λίγο τη μεγάλη παρένθεση, ναι, σε μένα προσωπικά νομίζω ότι πίσω από την προσπάθεια του Cooks υπήρχε ένα πιο βαθύ όραμα που ήταν μια προσωπική πεποίθηση γύρω από το L&D. Ξεκινάς όμως την εταιρεία σου. Ναι. Μίλησε μας λίγο για αυτά τα πρώτα βήματα. Ποια είναι η τεχνολογία και ποια είναι οι τακτικές που ακολουθείς? Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι ήταν μια δύσκολη απόφαση, ήταν μια απόφαση που πήγαινε κόντρα σε κάθε λογική. Να πω την αλήθεια, κάτι επίσης για μένα. Εγώ, παρόλο που θεωρούμε και αρκετά Γερμανό στην πειθαρχία και ίσως και στον τρόπο λήψης αποφάσεων, πολύ ορθολογιστής, άμα κοιτάξω πίσω στη ζωή μου, όλες τις βασικές αποφάσεις και κρίσιμες αποφάσεις τις πήρα με την καρδιά και το συναίσθημα. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι είμαι ένα κράμα με τα καλύτερα από εδώ και από εκεί. Τέλεια. Αυτό θα ήταν το ιδανικό. Κατά στιγμή πήρα την απόφαση κόντρα σε κάθε λογική και φαινόταν παράλογη απόφαση και για έναν άλλο λόγο. Δεν ήταν πάνω να ασκήσουμε επιχειρηματικότητα και πάνω να κάνω ένα προϊόν. Ήταν ότι εγώ από την αρχή ήθελα να μπω στην αμερικάνικη την αγορά. Δεν ήταν ότι ξεκινήσαμε να στείλουμε εδώ μια επιχείρηση, λίγο να αρχίσουμε πώς πάει, να κερδίσουμε κανένα πελάτη, να τρέξει λίγο τζίρος και μετά να πάμε να δούμε πού μπορούμε να πάμε να επεκταθούμε. Εγώ είπα θα πάμε στην Αμερική. Προϊόν στην ουσία δεν υπήρχε, έτσι ήταν πουτυπώδη, στα χαρτιά και λίγο κώδικας. Οπότε όταν έλεγα στην Αμερική ήταν αυτό που λέμε εύκολο, το λες πώς το κάνεις, γιατί δεν είχα ξαναπατήσει το πόδι μου στην Αμερική ποτέ. Γιατί είναι η Αμερική τόσο ψηλά στην προτεραιοποίησή σου? Είναι μεγάλη αγορά, καταλαβαίνω το market κομμάτι και το business κομμάτι, αλλά είναι και κάτι παραπάνω, είναι ένα... Ναι, για μένα ήταν τότε πολλά περισσότερα, αν και δεν την είχα ζήσει, οπότε έμενε να φανεί κατά πόσο ήταν έτσι όπως το πίστευα. Υπήρχαν όμως ορισμένες σημαντικές διαφορές μεταξύ της αμερικάνικης αγοράς όπως εγώ την γλυκοκοιτούσα και όλες τις υπόλοιπες αγορές. Γιατί η εύλογη κίνηση θα ήταν εγώ από Γερμανία ήμουν, είχα ακόμα μισή μου ζωή ήταν εκεί. Με γερμανικά είμαι native και μου λέγανε πάμε στη Γερμανία. Δηλαδή όλη η ομάδα έλεγε πού θα πάμε στην Αμερική. Και εγώ είπα όχι, στη γερμανική την αγορά δεν θα μπορέσουμε να πούμε εύκολα. Η δε ευρωπαϊκή αγορά δεν υπάρχει. Δηλαδή δεν υπάρχει ευρωπαϊκή αγορά. Είναι κατακαιρματισμένη. Υπάρχει η γαλλική, η αγγλική, η γερμανική. Πρέπει να μπει σε κάθε χώρα ξεχωριστά. Οπότε είναι αδύνατο. Πρέπει να επιλέξει μια αγορά. Αν επιλέξω εγώ μια αγορά και πάω να πω σε μια αγορά η οποία είναι και πολύ συντηρητική, που για να κλείσει μια μεγάλη δουλειά πρέπει να είσαι 20 χρόνια στην αγορά. Έτσι, που οι επενδυτές είναι πάρα πολύ πιο προσεκτικοί στις επενδύσεις τους. Έχουν μια τελείως διαφορετική επενδυτική κουλτούρα. Δεν έχει νόημα να πάμε. Δηλαδή δεν νομίζω ότι είναι καλά. Εμένα μου γοήτευε πάντα πολύ η Αμερική και αυτό το big thinking. Ότι είχα διαβάσει με τελείως διαφορετική επενδυτική κουλτούρα που είχαν το ρίσκο που παίρνανε, οι άπειρες εταιρείες που γεννήθηκαν το πουθενά και κατά συνέπεια έχουν δει το story αυτό πολλές φορές. Άρα εμπιστεύονται και μικρές εταιρείες όταν έχουν να πούν κάτι σοβαρό και έχουν σοβαρά προϊόντα ακόμα και στα πρώτα χρόνια τους. Οπότε εγώ αυτό ήθελα, εκεί ήθελα να πω. Έχεις εντοπίσει καθόλου πού πηγάζει αυτή η γοητεία για την Αμερική? Είναι ταινίες του Hollywood, cowboys που βλέπουμε μικροί, είναι η ιστορία του, ο Steve Jobs ή iconic entrepreneurs που έχουν ξεκινήσει κάπου όλοι. Για την απόφαση που πήρε ήταν το δεύτερο που λες. Προφανώς η Αμερική, λόγω της επίδρασης που έχει πάνω μας όλος ο πολιτισμός τους, δηλαδή τα τραγούδια τους, οι ταινίες τους κτλ., νομίζω μας γοητεύει όλους. Όλοι θέλουν να κάνουν ένα ταξίδι στην Αμερική, όλοι θέλουν να παραδούν το άγαλμα της ελευθερίας στη Νέα Υόρκη. Αλλά δεν ήταν αυτό κυρίως που με επηρέασε. Με επηρέασε γιατί όταν άρχισα να αντιλαμβάνομαι το χώρο του επιχειρήν, μου γοήτευαν πάρα πολλές επιτυχίες από εκείνη την πλευρά του ωκεανού. Δηλαδή από την Apple, από την Microsoft, από το Facebook τότε έρχονταν πολύ δυνατά. Το Twitter θυμάμαι, έχω το LF, δηλαδή έχω 4 γράμματα, ήμουν από τους πρώτους που γράφτηκα γενικά. Ναι. Δηλαδή με γοήτευε ο τρόπος με τον οποίο γεννιόντουσαν εταιρείες και γιγαντώντουσαν, ας πούμε, σε έναν ασύλληπτα γρήγορο χρόνο. Όλα είναι πιθανά. Ναι, η Google παράδειγμα, δηλαδή έτσι διάβασα την ιστορία τους τότε, θυμάμαι, για την ιστορία της Google, διάβασα για την ωραιότερη δεύτερη πράξη στην ιστορία των επιχειρήσεων που μιλάει για τον Steve Jobs, που όταν γύρισε ξανά πίσω είχε η εταιρεία λεφτά για 30 μέρες και πώς είναι δυνατόν να κάνει σε συνέχεια αυτό που έκανε. Δηλαδή αυτά με γοήτευαν πάρα πολύ, αυτό το αδύνατο που γίνεται πραγματικό. Θυμάσαι πώς νιώθεις στο αεροπλάνο? Το πιο μακρινό μου ταξίδι ήταν 2 ώρες μέχρι τότε. Δηλαδή Γερμανία-Ελλάδα παράδειγμα, έτσι, κάπως στην Ευρώπη. Αυτό το να κάνω 3 πτήσεις για να φτάσω εκεί που ήθελα. Ναι, αλλά και πού πας πέρα από το ότι είναι μεγάλο? Ναι.
Εντάξει, δεν ξέρω. Δηλαδή, όταν κατέβηκα πρώτη φορά και πάτησα αμερικάνικο έδαφος, στο Σαν Φρανσίσκο είχαμε προσγειωθεί τότε, ήταν ένα πάρα πολύ περίεργο συναίσθημα. Δηλαδή, δεν ξέρω, από τη στιγμή που είχα πατήσει το πόδι μου εκεί, ένιωθα σαν να. It meant to be, δηλαδή σαν να ήταν εκεί. Ναι, αυτό. Ναι, ήρθα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Κάπως έτσι. Βέβαια, εντάξει, μετά είδα και λίγο τα πρακτικά θέματα, το jet lag, δεν μπορούσα να κοιμηθώ πόσες μέρες τα λεπτά. Ναι. Μου λέγανε, αλλά δεν ήξερα καν τι είναι. Το ένιωσα, ας πούμε, έτσι πολύ έντονα. Αλλά κάπως έτσι ξεκίνησε. Όπως είπα, ήταν μια μεγάλη αποτυχία τότε. Ωστόσο, εντάξει, είχα και μια οικογένεια που με στηρίζει πάρα πολύ και η Ελίνα, η γυναίκα μου, που της έλεγα ότι δεν βρίσκω να μιλήσω κανέναν. Δηλαδή, δεν απαντάει κανένα στα email μου. Μου λέει, δεν πειράζει, ζήστο και εντάξει, θα δούμε. Και μετά γύρισα πίσω και μετά εκείνο ταξίδι ήταν 30 μέρες. Μετά γύρισα πίσω, έκανα άλλο ένα μικρό ταξίδι 2 εβδομάδων. Όχι, και εκείνο ξεκίνησε και 2 εβδομάδες, διήρκεσε 1 μήνα. Και μετά πήρα την απόφαση ότι πρέπει να κάνω μεγαλύτερα ταξίδια. Οπότε το πρώτο ταξίδι το 2012, που είπα θα μείνω περισσότερο καιρό, ήταν 88 μέρες. Η ΕΣΤΑ επέτρεπε 50 μέρες. Οπότε είπα θα κλείσω 88, μην το πάω και ωριακά, να χάσω καμιά πτήση, κάτι, δηλαδή αν ακυρωθεί κάτι που δεν ξέρω, στο χειμώνα ήταν το πρώτο ταξίδι. Οπότε πήγα 88 μέρες, πέρασα κανονικά, χωρίς κανένα πρόβλημα, τα σύνορα. Μου βοήθησε πάρα πολύ ο Άγγελος Αγγέλου τότε, με φιλοξενεί στο σπίτι του. Αρχίσαμε λίγο και με έφερε σε επαφή με κόσμο, τους έλεγα το story, τους έδειχνα κάποια πρωτόλια έκδοση του συστήματος. Εκεί ήρθα αντιμέτωπος, εκεί με μπέρδεψαν λίγο, να πω την αλήθεια, γιατί ήρθα αντιμέτωπος με μια κουλτούρα που είναι αρκετά διαφορετική από τους Ευρωπαίους. Γενικά η Αμερική είναι πολύ διαφορετική δυτική χώρα από οποιαδήποτε άλλη δυτική χώρα. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό που με μπέρδεψε ήταν ότι οι Αμερικανοί δεν τους αρέσει να σου λένε αρνητικά πράγματα. Και βέβαια επειδή έχουν δει τα πάντα, δηλαδή για κάποιον που θεωρούσαν την ιδέα γελία, τον είδαν στη συνέχεια όπως η Yahoo γελούσε με τη μηχανή αναζήτηση της Google. Νομίζω δεν γελάει κανείς τώρα πλέον άλλο. Το είδαν, οπότε γενικά δεν θέλουν να σου πούν τίποτα αρνητικό. Εγώ όμως αυτός ο ενθουσιασμός που εισέπρατα, πολύ ωραία, φοβερή ιδέα, ναι, να πας να το κάνεις και εγώ αν ήμουν θα έκανα και θα επένδυα κτλ. Εμένα γέμιζε αισιοδοξία, αλλά δεν έβαζε κανείς το χέρι στην τσέπη, όπως το λέμε έτσι λαϊκά. Και κάποια στιγμή αντιλαμβάνομαι το ότι δεν μπορώ να βασίζομαι, δηλαδή σε αυτή την θετική ανάδραση που έπαιρνα. Ότι προφανώς εδώ δεν πρέπει να το καλυμπράρω, πρέπει να ρυθμίσω αυτό που ακούω, πρέπει να διαβάσω διαφορετικά το τι εννοούν πραγματικά. Αλλά έκατσα εκεί, σίγουρα ήταν χρήσιμο. Έφυγα μετά από 88 μέρες, γύρισα πίσω. Στο μεταξύ, εδώ είχα μια μικρή ομάδα. Ήταν και ο Βασίλης που ήταν μέρος της ιδρυτικής ομάδας. Ήταν ξέρω εγώ και ένας άλλος, που ήταν ο Μιχάλης Τζίκας, όπως develop που είχαμε πάρει κανονικά. Και ο Κώστας Βασιλείου ήταν μαζί μου τότε, γενικά έρχονταν στο ταξίδι μου. Κατά συνέπεια, συνεχίζαμε και χτίζαμε το προϊόν εδώ και εγώ σε κάθε συνάντηση μπορούσα να δείχνω και κάτι παραπάνω. Μέχρι τότε, πώς το χρηματοδοτείτε αυτό? Ήταν self-funded. Self-funded. Ναι, ήταν self-funded. Από τις αποταμιεύσεις σου? Αποταμιεύσεις, γενικά, ναι, ότι είχαμε κερδίσει από τη δουλειά μας κτλ. Οπότε αυτό που έγινε, γύρισα πίσω μετά από 88 μέρες και στις 88 μέρες, εντάξει, ήταν ανάμεικτα τα συναισθήματα. Τώρα λέω ξαναπάς, λένε δεν υπήρχε άλλη προήθεια, ξαναπηγαίναμε. Ο ενθουσιασμός ακόμα κρατούσε. Έκατσα 2 εβδομάδες, ξαναπήγα. Τη δεύτερη φορά στην αρχή φαινόταν ότι κάτι πάει να γίνει, μετά τίποτα πάλι. Και κάπου εκεί άρχισα να αντιλαμβάνουμε ότι τα πράγματα θα είναι πολύ δύσκολα. Δηλαδή σιγά σιγά το παίρνω απόφαση ότι εδώ αυτό δεν είναι εύκολη διαδρομή. Προβλέπεται σκληροτράχυλη διαδρομή και απότομα αρχίζεις, ας πούμε, και σκέφτεσαι και την επιβίωση. Γιατί οι πόροι δεν ήταν ατελείωτοι, είχαμε πολύ λίγα χρήματα. Ακόμα και το angel investment των $100,000 του Άγγελου, δηλαδή τα μισά φύραν σε δικηγορικά έξοδα, για να καταλάβεις. Δεν ήταν, δηλαδή ήταν δύσκολα. Οπότε κάποια στιγμή μου έγινε επαφή με έναν άνθρωπο ο οποίος μετάλλαξε όλη την ιστορία γενικά της Cooks. Ποιος είναι αυτός? Έδρασε προσωπικά πάνω και πάρα πολύ. Ήταν ο Cam Lanier. Ο Cam Lanier ήταν ένας δισεκατομμυριούχος από την Ατλάντα. Ήταν τρίτης γενιάς οικογένεια επενδυτών. Ο προπάπος του είχε κάνει την πρώτη επενδυτική εταιρεία λίγο εφόσον ο Γκράχαμ Μπέλ ανακάλυψε το τηλέφωνο και άφησε τη δουλειά του και πήγε αγόρασε τηλέφωνα και προσπάθησε να το πουλήσει και έτσι ασχολήθηκε με την επιχειρηματικότητα. Οπότε στη συνέχεια έγινε επενδυτής και ο Κέμ ήταν η τρίτη γενιά, μεταξύ ήταν ένας φανταστικός άνθρωπος, πάρα πολύ απλός.
Με συμπάθησε πάρα πολύ. Δεν μπορούσε να κατανοήσει πώς πήρα όλο αυτό το ρίσκο. Δηλαδή, να πάω σε ξένη χώρα, να προσπαθήσω. Έλεγε δηλαδή σε φίλους του: έρχεται ξανά, έρχεται. Δεν μπορώ να καταλάβω, λέει, και τα λοιπά. Λέει πώς το κάνει. Και μάλιστα έλεγε το εξής ισοδύναμο, λέει: είναι σαν να μαθαίνω εγώ ελληνικά για να πάω στην Ελλάδα να βρω επενδυτέ. Γίνονται αυτά τα πράγματα, λέει. Έτσι και με κάποια δόση, ξέρω εγώ, έτσι αθότητας. Πώς το γνώρισες? Αυτό το γνώρισα. Εντάξει, όπως συνήθως γίνεται, ο Αγγέλου με γνώριζε σε διάφορους ανθρώπους, ένας από αυτούς με γνώριζε κάποιον άλλον και ένας από αυτούς με γνώριζε συνέχεια στον Κέμιλανία. Αυτό το network effect. Το network effect, ναι. Το οποίο ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις, ναι. Γι' αυτό και κάθε επαφή που κάνεις σε μια τέτοια διαδρομή είναι πάρα πολύ σημαντική. Αυτός του άρεσε πάρα πολύ ιδέα. Εκείνη την περίοδο το fund του, το ITC fund και το έκανε synergize. Το ITC Holdings ήταν ένα fund με την TPG Growth και πήγαν να κάνουν ένα roll-up strategy για το restaurant industry, όπου πέραν διάφορες εταιρείες, τις αγόρασαν και τις βάλαν μαζί και στην ουσία πήγαν να δημιουργήσουν συνέργειες, ας πούμε, μεταξύ τους και να καλύψουν όλο τον κύκλο, το life cycle ενός υπαλλήλου που λένε, δηλαδή από το recruiting, από το onboarding, το training και το scheduling και τα λοιπά. Και τους έλειπε το learning. Οπότε όταν είδε το learning, ήταν και mobile και τότε εμείς ήμασταν αρκετά μπροστά με το social learning και το mobile κτλ. Του άρεσε πάρα πολύ. Και βέβαια ο άνθρωπος ήθελε, ως μέρος του roll-up strategy, δεν ήθελε να επενδύσει, ήθελε να το αγοράσει. Και εγώ τότε είπα ότι εγώ δεν το δίνω, τώρα ξεκίνησα κτλ. Βέβαια, προφανώς με τέτοια πρόταση, όταν πας με τέτοια περίοδο και μπορεί η εταιρεία να αποτιμά 4-5 εκατομμύρια, τότε και την περίοδο μπορεί να ήταν πολύ ελκυστική να πεις το δίνω, αλλά δεν υπήρχε περίπτωση να το δώσουμε. Τέλος πάντων, για να πάω λίγο πιο πίσω, όταν το γνώρισα, του άρεσε πάρα πολύ η ιδέα, συμπαθήσαμε πάρα πολύ, αλλά και αυτός δυσκολευόταν να επενδύσει σε μια εταιρεία από την Ελλάδα που δεν ήξερε τίποτα για την ιστορία της, για εμάς, για μένα δηλαδή κτλ. Οπότε έφυγα μετά το δεύτερο τρίμηνο, που ήταν πάλι 86-87 μέρες. Έφυγα με άδεια χέρια, που περίμενα μια απόφαση από αυτόν που θα μου λέγε μερικές μέρες πριν φύγω αν θα επενδύσει όχι, μου ότι δεν είμαι ακόμα έτοιμος. Και απογοητευμένος ξαναγύρισα πίσω. Και λέω: πάει και αυτή η ευκαιρία. Και μετά συνειδητοποίησα ότι τελειώνουν τα κεφάλαια. Δεν είχαμε και πολλά λεφτά άλλο, αλλά είχαμε περάσει και τη γραμμή χωρίς επιστροφή. Δηλαδή, δεν υπήρχε άλλη εναλλακτική. Δεν μπορούσε σε εκείνη τη φάση να πεις ότι πάω σε άλλη χώρα στην Ευρώπη. Όχι. Ούτε μπορούσε να πεις μέσα στη βαθιά κρίση της Ελλάδας πάνω να πουλήσω εκπαίδευση λιτονική. Εδώ παλεύουν για την επιβίωσή τους. Ήταν σχεδόν αστείο. Οπότε λέω: θα ξαναπάμε. Και μετά από 2 εβδομάδες λέω: τη Λίνα, κλειστήριο, θα ξαναπάω. Και ό,τι γίνει. Έχουμε λεφτά για ένα ταξίδι ακόμα. Και πήγα και αλήθεια σε εκείνο το ταξίδι που γίνανε και όλα. Πήγα να περάσω τα σύνορα στο Washington DC, ήταν το entry point. Με ρωτάει εκεί ο officer πόσες μέρες θα μείνεις. Λέω 88 μέρες. Γυρίζει, με κοιτάει. 88 μέρες, μου λέει. Κάτι δεν μου άρεσε στον τρόπο που ρώτησε. Λέω 88 μέρες. Τι θα κάνεις, λέω 88 μέρες. Αφήνει το διαβατήριο κάτω και αρχίζει τώρα τη συζήτηση. Παρά ήσουν ειλικρινής τα πω. Ναι, γενικά είμαι ειλικρινής ως άνθρωπος. Δηλαδή, λέω τι θα κάνω. Ναι, έχω μια επιχείρηση, ψάχνω αυτά. Networking, business development. Μάλιστα, μου λέει. Πότε ήρθες τελευταία φορά? Λέω πριν 3 μήνες. Πόσο καιρό έκατσες? Λέω 87 μέρες. Κουνάει το κεφάλι. Και πριν από αυτό, πόσο έκατσες? 88 μέρες. Μάλιστα. Δεν είπε τίποτα. Πήρε ένα χαρτί, αυτό το customs που πρέπει να συμπληρώσεις, που το είχα δώσει. Έβαλε ένα B μέσα ένα κύκλο και μου το έβαλε στο διαβατήριο. Μου σφραγίζει στο διαβατήριο και μου λέει: οκ, φεύγεις. Λέω: ευτυχώς πέρασα. Λέω: πέρασα. Λέω: εντάξει, αλλά βλέπω διαβατήριο. Έβαλε σφραγίδα πόσες μέρες μπορώ να μείνω. Και να πάω πίσω να το ρωτήσω. Λέω: άστο, φούλο με πέρασε. Λέω: εντάξει. Παίρνω τη βαλίτσα μου. Πάω να βγω και πάντα στο τέλος δίνεις αυτό το χαρτί στον officer εκεί. Το βλέπει, μου λέει: όχι, από εδώ, από εκεί. Κοιτάω εκεί, second level inspection. Λοιπόν, εδώ λέω: αυτό δεν αρέσει. Να μου βγάζουν τα ρούχα μας. Πήγα εκεί, εντάξει. Εκεί τώρα μετά έπρεπε να με κάνω φίλο και φτερό. Πέρασα από συνέντευξη, γιατί πώς ψάξαν τα πράγματά μου. Δηλαδή είχε πάρα πολύ. Και εν πάση περιπτώσει, τελείωσε ο έλεγχος. Έρχεται η officer μετά από αρκετή ώρα, με παίρνει στην άκρη, μου δίνει το διαβατήριο και μου λέει: είναι η τελευταία φορά που περνάς με αυτές τις προϋποθέσεις. Λέω: τι έκανα? Και μου λέει ακριβώς αυτό. Μου λέει: κάνεις misuse
το συνέστημα. Δεν είναι αυτό το πνεύμα, λέει. Και τα λοιπά, το σφραγίζει και μου λέει πρέπει να δημιουργήσει άλλες προποθέσεις άμα θέλεις να. Οπότε λέω αυτό ήταν. Κυριολεκτικά και λόγω χρημάτων και λόγω ουσιαστικών αυτό. Ναι, τελευταία ευκαιρία, ναι. Και είχα λοιπόν 88 μέρες, maximum μπορούσα να το πω 90 μέρες αυτό ήταν. Οπότε έπρεπε 90 μέρες να καταφέρω ό,τι δεν είχα κάνει όλο το προηγούμενο διάστημα. Ο Kem Lanier, που έχει την ITC Holdings, από ό,τι καταλαβαίνω, έχουν η εταιρεία του, το group του, αγοράζει εστιατόρια και τρέχει εστιατόρια. Όχι, αυτός κάνει επενδύσεις σε εταιρείες τεχνολογίας. Okay. Οπότε στην ουσία, στον χώρο της εστίασης, έχει βρει τότε μια ευκαιρία να βάλει διάφορες εταιρείες τεχνολογίας που έχουν διαφορετικές λύσεις τεχνολογίας για να καλύψει ολιστικά όλες τις ανάγκες ενός εστιατορίου. Okay. Και επειδή στην Αμερική οι αλυσίδες εστιατορίων είναι τεράστιες, σου λέει θα πάω και θα πουλήσω σε τεράστια μαγαζιά. Burger King, Subway, McDonald's, είναι τεράστια τα μαγαζιά αυτά, δεν υπάρχει. Εσύ έχεις κάνει focus στο εστιατόριο πριν από αυτό ή εξαιτίας αυτού κάνεις focus τελικά στο εστιατόριο? Εμείς κάποια στιγμή, και εγώ όσο έκανα business development το διάστημα που ψάχνα κεφάλαια, άρχισα να συνειδητοποιώ ότι ο ανταγωνισμός δεν είναι 5-6 εταιρείες που ήξερα εγώ που δεν μ' άρεσαν τα προϊόντα τους, παρόλο που ήταν τα εδραιωμένα έτσι, γνωστοί ανταγωνιστές οι μεγάλοι. Υπήρχαν άπειρα ανταγωνιστικά προϊόντα εκεί έξω. Οπότε λέω, εντάξει, τουλάχιστον τόσο πολύ κάποια εμπειρία την είχα. Και λέω, δεν μπορείς να είσαι industry agnostic σε αυτό το στάδιο. Δηλαδή, πρέπει να κάνω focus. Και σκεφτόμουν, ωραία, άμα πάρουμε χρηματοδότηση, πού θα πάω να πουλήσω? Ναι. Και λέω, πρέπει να βρούμε μία βιομηχανία, έναν κλάδο, ένα domain, στο οποίο να μπορούμε να πούμε ένα story και να χτίσουμε ένα success και να λένε όλοι οι υπόλοιποι, παράδειγμα, ναι, εντάξει, η Scoox είναι μικρή, αλλά είναι οι experts και για εδώ. Είναι ο μόνος τρόπος να ανταγωνιστούμε με τους μεγάλους. Το οποίο σου δούλεψε πάρα πολύ καλά. Και δούλεψε πάρα πολύ καλά αυτό, όντως. Και όταν ήρθε ο Kem Lanier και μου είπε εστιατόρια, εγώ δεν ήξερα την αγορά τόσο καλά, αλλά όταν μετά μου την περιέγραψε και μετά συνειδητοποίησα ότι με όρους ελληνικούς και ευρωπαϊκούς δεν κοιτάς τα εστιατόρια. Με όρους αμερικάνικους, όπως όλα είναι big, η Subway έχει 45.000 μαγαζιά. Ναι. Μισό εκατομμύριο κόσμο, μισή Θεσσαλονίκη δουλεύει για. Οπότε αντιλήφθηκα το μέγεθος και λέω είναι ό,τι πρέπει, είναι κουτί για μας αυτό. Και ναι, και έτσι μπήκαμε δηλαδή στο τελευταίο τρίμηνο. Από ό,τι καταλαβαίνω, σαν επιχειρηματίας είσαι από πολύ νωρίς του focus. Και laser focus μάλιστα. Και του discipline. Ναι, discipline. Ναι. Αμερική γιατί είναι μεγάλη αγορά και δεν κάνουμε καθόλου, παρεκκλίνουμε από αυτό. Και ξεκινάμε με το εστιατόριο, το food service, γιατί είναι επίσης πολύ μεγάλη αγορά και δεν παρεκκλίνουμε και έτσι είναι. Δηλαδή εμείς αλλάξαμε όλο το site. Τότε εμείς όταν πήγαμε στην Αμερική και ψάχναμε κεφάλαια, λέγαμε ότι γενικά είμαστε ένα learning solution, δεν μιλούσαμε σε ποιον απευθυνόμαστε. Εφόσον συζητούσαμε την επένδυση και τα λοιπά και είδατε ότι θα πάει καλά, γυρίσαμε όλο το website και γίναμε οι experts στο restaurant, στο learning για τα εστιατόρια. Πώς σας σηκώσατε? Σηκώσαμε $1.000.000 και πώς έγινε αυτό? Σε εκείνο το τελευταίο ταξίδι λοιπόν το περίφημο που πέρασα τελικά, πολύ νωρίς ξανά χτύπησα την πόρτα του Kem. Αρχίσαμε να έχουμε πάλι κάποιες επαφές. Με κάλεσε στα γραφεία μιας από τις εταιρείες που ήταν μέρος του Roll-Up Strategy γενικά, τη Hot Schedules. Φώναξε όλα τα στελέχη της Hot Schedules, φώναξε κανένα δύο συνεργάτες του. Φώναξε τον John Chitsey, ο οποίος αργότερα έγινε CEO της Subway, ο οποίος ήταν partner του. Και ήθελα να παρουσιάσω το προϊόν. Και μπήκα σε έναν χώρο, ο οποίος είχε καμιά 20 άτομα και παρουσίασα το προϊόν, το όραμα κτλ. Και κάπου εκεί μάλλον τους κέρδισα και στη συνέχεια με κάλεσε να πάω στην Ατλάντα 2 εβδομάδες αργότερα, μια Κυριακή, για να συζητήσουμε μια πιθανή επένδυση. Οπότε πήρα το αεροπλάνο την Κυριακή το πρωί. Θυμάμαι ότι ήμουνα και πάρα πολύ μπουκωμένος για 2 εβδομάδες, δεν μπορούσα πρέπει να είχα μωρίτιδα και λέω πώς θα πετάξω. Δεν κατάφερα γενικά να καθαρίσω, οπότε όταν κατέβηκε το αεροπλάνο νόμιζα ότι θα σπάσει το τύμπανό μου, δηλαδή δεν άκουγα τίποτα. Το ένα αυτή ξεβούλωσε στα μέσα της διαπραγμάτευσης με τον Kem. Και λέω να πάω, λέω, στην πιο σημαντική συνάντηση της ζωής μου, λέω, με τέτοιες προϋποθέσεις, με τέτοιο πόνο κτλ. Κατέβηκα, εν πάση περιπτώσει, ήρθε, με πήρε ο οδηγός του, με πήγε σε ένα γραφείο που βρεθήκαμε με τον Kem και εκεί καθίσαμε 7 ώρες. Και το πήραμε όλα από την αρχή ξανά. Δηλαδή με ρώτησε, πες μου, λέει,
γιατί ήρθες, γιατί έρχεσαι, γιατί ξανάρχισε. Ήθελα να του μιλήσω για την οικογένειά μου, για το παιδί μου. Ήταν people guy. Ήθελα να γνωρίσω τον άνθρωπο πίσω από τον επιχειρηματία. Με ρώτησε τι θα κάνω αν δεν βρω κεφάλαια. Γιατί σκούξ, δηλαδή γιατί το προϊόν αυτό. Οπότε ξοδέψαμε πολύ χρόνο στο να με καταλάβει καλύτερα και ποιο ήταν η κινητήρια δύναμη πίσω από αυτό που κάνω κτλ. Και κάποια στιγμή μου είπε κιόλας ότι εγώ, λέει, δεν έχω κάνει ποτέ μειοψηφική επένδυση. Αλλά είμαι, λέει, πάρα πολύ καλός πλειοψηφικός, λέει, επενδυτής και μέτοχος και μπορώ να σου δώσω να μιλήσεις, λέει, με πάρα πολλούς επιχειρηματίες που έχω επενδύσει. Ο άνθρωπος είχε μακρά ιστορία, δηλαδή είχε βάλει πόσες εταιρείες στο χρηματιστήριο, δηλαδή ήταν πολύ πετυχημένος, να σου πούνε κτλ. Και λέω, εγώ δεν δίνω την πλειοψηφία. Και μου λέει, γιατί δίνεις την πλειοψηφία? Μου λέει, γιατί, λέει, είσαι από τους επιχειρηματίες που λένε αυτό είναι το μωρό μου και δεν το δίνω. Λέω, όχι, κοίταξε, του λέω. Προφανώς είναι το μωρό μου, το παιδί μου, όπως θέλεις πάρτο, αλλά του λέω και κάποια στιγμή προφανώς δεν θέλω να το περιορίσω με βάση του βιολογικού μου κύκλο, αλλά του λέω, του κάνω την εξής ερώτηση, του λέω, παιδιά έχεις? Και με κοιτάει και μου λέει, έχω. Θα άφηνες το παιδί σου να φύγει από το σπίτι 5 χρονών? Και μου λέει, όχι. Του early, Ναι. Του λέω, είναι πολύ νωρίς. Εγώ όλο κοιμάμαι με το σκούξ και εγώ ξυπνάω με το σκούξ. Κανένας δεν μπορεί να το νιώσω όσο εγώ και κανένας δεν έχει το πάθος σε μένα. Οπότε του λέω, είναι νωρίς για να δώσω την πλειοψηφία, του λέω. Και μου λέει, οκ. Δεν είπε βέβαια, δεν πήρε θέση γενικά. Μου λέει, θα το σκεφτώ, πρέπει να μιλήσω με τους συνεργάτες μου κτλ. Με ξαναπήγε πίσω μετά από 7 ώρες στο αεροδρόμιο μαζί με τον οδηγό του αυτή τη φορά. Μ' αφήνει και σκέφτομαι τώρα, εγώ τελευταίο ταξίδι. Δεν έχουμε άλλο υποψήφιο επενδυτή. Κεφάλαια δεν έχουμε. Γιατί είπα. Ναι, μόλις το παίξα δύσκολο. Γιατί είπα αυτό το πράγμα, δηλαδή είπα. Αλλά έτσι ένιωθα, εν πάση περιπτώσει. Πήγα στο αεροπλάνο, το σκεφτόμουν, πήγα πίσω και είχε υποσχεθεί να μου πάρει Δευτέρα τηλέφωνο το απόγευμα να μου πει. Με παίρνει την Δευτέρα το απόγευμα, δεν έφυγα όλη τη μέρα από το σπίτι, στον Αγγέλο ήμουνα. Περίμενα το τηλέφωνο του. Με παίρνει τηλέφωνο, το σηκώνω με αγωνία, μου λέει γεια σου κτλ. Ξέρω, λέει του, ότι σου χρωστώ μια απάντηση, αλλά θέλω άλλη μια μέρα. Δεν είχα και άλλη επιλογή. Άλλη μια μέρα. Λοιπόν, πρέπει να σου πω ότι μάλλον μπορεί να μην είχα φάει και μέχρι την επόμενη μέρα που θα έπαιρνε τηλέφωνο 5 ώρα, 6 ώρα τι είχαμε πει. Με ξαναπαίρνει την άλλη μέρα τηλέφωνο και μου λέει: κοίταξε, πραγματικά συγγνώμη, λέει, δεν το κάνω για κανένα λόγο, λέει. Αλλά πρέπει να πάρω το OK, λέει, και από κάποιου συνεργάτε μου κτλ. Προφανώς ήταν η πρώτη φορά που θα επένδυσε σε μια εταιρεία από κάποιον που ήρθε από το εξωτερικό και δεν ξέρει κανένα. Είναι μειοψηφικά. Μειοψηφική επένδυση από τη φορά. Δηλαδή, του έβαλα πολλά δύσκολα. Πολλά καινούργια πράγματα, ας πούμε, και μηδενικός τζίρος. Δεν είχαμε τίποτα. Δηλαδή, η αποτίμηση που ζητούσε ήταν σχετικά ψηλή. Μου λέγε, μα δεν έχει τζίρο, δεν πειράζει. Πώς δεν πειράζει, μου λέγε. Και συζητάγατε για 1 εκατομμύριο επένδυση από τον ίδιο, αυτό, ναι, από αυτή την εταιρεία. Ναι, λοιπόν. Και με παίρνει την τρίτη μέρα τηλέφωνο και όταν μου στέλνει μήνυμα και μου λέει, έχεις χρόνο να μιλήσουμε. Το απαντάω ναι και πάω να τρέξω στο μπαρ, στο σπίτι του Αγγέλου, να βάλω ένα σφινάκι με ταξά, να πιω πριν σηκώσω το τηλέφωνο. Και δεν πρόλαβα, πήρα κατευθείαν τηλέφωνο και το σήκωσα και μου λέει hi partner. Και μου λέει, εγώ, λέει, σου εγγυάμαι, θα δουλέψω μέρα νύχτα μαζί σου για να σε βοηθήσω να πετύχεις. Και λέω, δηλαδή, νιώθεις μια συμμαχικό, ότι είμαστε σύμμαχοι σε αυτό και μπορεί να είναι ο άλλος δισεκατομμυριούχος, ναι, αλλά ξέρει ότι από τη στιγμή που έχει αποφασίσει να κάνει κάτι, αυτό το καινούργιο πράγμα που χτίζει. Έτσι ακριβώς, σου δίνει την εντύπωση σαν να είναι η αποστολή του, ναι, να βρίσκει νέους επιχειρηματίες που τους πιστεύει και ότι πιστεύει ότι αξίζουν και ότι πρέπει να τους βοηθήσει να πετύχουν. Φυσικά, ως επενδυτής δεν το ακούσε πάντα, αλλά είχε μια τελείως, δηλαδή ήταν αξιοσημείωτη. Κυρίως επειδή αυτοί οι άνθρωποι ακόμα και δισεκατομμυρίουχοι έχουν δει ότι το επόμενο μικρό story που έχουν αυτή τη στιγμή μπροστά τους μπορεί να γίνει μεγαθύριο. Οπότε είμαστε σε φάση όπου συμφωνήσαμε τελικά, την τρίτη μέρα που πήρε τηλέφωνο και μετά έπρεπε να γίνει η επένδυση ίδια, έπρεπε να προηγηθεί due diligence, το οποίο θέλουν τον χρόνο τους. Εγώ το μεταξύ, φτάσαμε Νοέμβριο, εγώ είχα εισιτήριο για να γυρίσω 22 Δεκεμβρίου, πετούσα, όχι 22 πετούσα πίσω, 23 πετούσα πίσω, συγγνώμη, λόγω διαφοράς ώρας θα ήμουν 24 πίσω παραμονές στην Ελλάδα. Οπότε 23 ήταν Κυριακή. Λοιπόν, τον πήρα τηλέφωνο κάποια στιγμή και του λέω: μπορούμε να κλείσουμε την επένδυση πριν τα Χριστούγεννα? Και μου λέει: γιατί δεν ξέρω αν γίνεται τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Λέω: αν έχω υπογράψει το παιδί μου, θα να μου πίσω
τα Χριστούγεννα και τα λοιπά. Και όντως είχα υποσχεθεί και τον μικρό θα μου πει στα Χριστούγεννα αυτός εκεί την περίοδο έχει παίξει με το ταξίδι που έλειπα συνέχεια. Και πήρε ο δικηγόρο και είπε πρέπει να κλείσει σε 30 μέρες η επένδυση. Και το κάναμε στις 30 μέρες. Και θυμάμαι με πήρε Πέμπτη το βράδυ τηλέφωνο στις 23 ήταν Κυριακή, 22 ήταν Σάββατο, 21 Παρασκευή, 25. Αν θυμάμαι καλά, με πήρε το βράδυ και μου λέει: εγώ αύριο ταξιδεύω. Να ξέρεις ότι έχω βάλει δίπλα στην υπογραφή μου που είναι σε escrow, δεν θα απελευθερωθεί εφόσον υπογράφαμε και οι δύο. Μου ξαναμίλησε με πολύ υπέροχα λόγια κτλ. Σε ευχαριστώ πολύ, λέει, που εμπιστεύτηκες στην επένδυσή μας και όλα τα σχετικά. Και εγώ αύριο το πρωί, λέει, έχω δώσει και εντολή, θα μεταβιβαστεί το 1 εκατομμύριο, λέει, στον εταιρικό λογαριασμό της εταιρείας. Ξυπνάω εγώ την Παρασκευή το πρωί, μέσα στη τελή χαρά, υπογράφω τα χαρτιά, περιμένω να μπουν τα λεφτά στο λογαριασμό. Δεν βλέπω τίποτα. Πάει 9, πάει 10. Μιλάω με το δικηγορικό γραφείο. Λέει εντάξει, θα μπουν τα λεφτά μέσα κάποια στιγμή. Μπορεί να γίνεται κάποιο έλεγχο από την τράπεζα όταν μεταφέρονται κεφάλαια λίγο μεγαλύτερα κτλ. Οκ, πάει 11, πάει 12. Αρχίζω και ανησυχώ γενικώς. Παίρνω σε ένα τηλέφωνο τον δικηγόρο και λέει: κοίταξε, θα κοιτάξουν λίγο εσένα, λίγο background check εσένα, λίγο το social security number σου κτλ. Λέω: αλλά δεν έχω social security number. Συγγνώμη, δεν έχω social security number. Λέω: μη μου λες τώρα, λέει πώς άνοιξε τραπεζικό λογαριασμό. Δεν ξέρω, πήγα, λέω: άνοιξε τραπεζικό λογαριασμό με τα εταιρικά χαρτιά. Άρχισε να προβληματίζεται. Λέω: μη μου λες τέτοια τώρα, λέω, τελευταία στιγμή. Πήγα εκεί το μεταξύ, μου λέει: αλλά από εδώ που πήγα στο κέντρο του Όστο που ήταν το γραφείο του, υπέγραψα τις καινούριες μετοχές για τους μετόχους και συμφωνούμε ότι πρέπει να πάω στην τράπεζα να μιλήσω με την τράπεζα την ίδια. Και παίρνω το αυτοκίνητο να πω πίσω, μεταξύ τράπεζα και είναι 2 η ώρα, ήταν 2 παρά. Εγώ με το app τώρα στο χέρι, Παρασκευή μέρα, την Κυριακή πετάω. Την Παρασκευή, λοιπόν, ξεκινάμε και σε κάθε φανάρι κάνω refresh το app. Είχαμε $3,000, πόσο είχαμε μέσα στο λογαριασμό, αυτά τα λεφτά μας. Τίποτα, $3,000 σε κάθε refresh, $3,000. Και προσπαθώ να φτάσω πριν 2 ώρες στην τράπεζα για να δω τι γίνεται. Και κάποια στιγμή από φανάρι σε φανάρι είχε κίνηση, κοιτάω το ρολόι, 2 και 1, τελείωσε. Λέω: κάνω refresh, 1.300.000. Δεν υπάρχει. Εκείνη τη στιγμή δεν υπήρχε απλά, ναι. Τελευταία στιγμή έτσι μας... Τελευταία στιγμή. Καταρχάς, αυτό ήταν το πρώτο εκατομμύριο από τα 6,5 που σήκωσε μέχρι να έρθει το growth round. Και σε όλα τα rounds αυτά η ITC Holdings ήταν μέσα. Και η Kinetic Ventures. Και η Kinetic Ventures. Και ξέρω ότι ήρθατε πολύ κοντά και με τον Ken. Ήρθατε πάρα πολύ κοντά. Σε κάποιες συνεντεύξεις σου τον έχεις πει και σαν τον δεύτερο πατέρα σου. Ναι. Θες να μας πεις λίγο γι' αυτό? Ναι, στην πορεία χτίσαμε μια πάρα πολύ προσωπική σχέση. Στην ουσία ένιωσα να γίνουμε μέλος της οικογένειάς του. Για μένα ήταν πολύ σημαντικό, Παναγιώτη, να πετύχω και για έναν άλλο λόγο. Δηλαδή έπρεπε να ανταποδώσω την εμπιστοσύνη που έδειξε. Μου ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Ήρθε μόνος πολύ κοντά, γνώρισε την οικογένειά μου. Είχε να ταξιδέψει χρόνια επειδή είχε και ένα πρόβλημα υγείας. Οπότε ταξίδεψε μετά από χρόνια μόνο και μόνο για να έρθει στην Ελλάδα να περάσουμε 2 καλοκαίρια μαζί. Έζησε και τα 2 μου τα παιδιά, έτσι λίγο τα γνώρισε. Και χαιρόταν πάρα πολύ με την επιτυχία μου. Οπότε περνούσα και πολύ προσωπικό χρόνο μαζί του. Έγινε μέντορας μου γιατί ήταν πάρα πολύ έμπειρος. Ήταν άνθρωπος που οτιδήποτε και να συνέβαινε ήταν ψύχρεμος, ήταν σαν να τα έχει δει όλα στη ζωή του. Όλα λύνονται, όλα γίνονται κτλ. Είχε την ειλικρίνεια πάνω απ' όλα, δηλαδή είχε πολύ δυνατές αρχές και όντως ήρθαμε πάρα πολύ κοντά. Τι μεσολαβεί μεταξύ του growth round το οποίο σηκώνεις από την Vista Equity Partners και αυτών των μικρών rounds που σηκώνεις από αυτές τις εταιρείες, και φαντάζομαι εκεί μεσολαβεί πολύ commercial growth, πολύ εμπορική ανάπτυξη. Ποια είναι τα πράγματα τα οποία ξεχωρίζεις ίσως οι pivotal στιγμές, οι στιγμές που αλλάζει? Υπήρχαν 2-3 ορόσημα τα οποία σίγουρα ήταν σημαντικά και κάθε φορά βοηθούσαν την εταιρεία να σταθεί και να πάει παραπέρα. Όντως, εμείς τώρα είμαστε τον Ιανουάριο του 2013, πήραμε το πρώτο εκατομμύριο και έπρεπε να στήσουμε να το κάνουμε το προϊόν και την ιδέα business, δηλαδή στην ουσία. Εμείς είμαστε μια μικρή ομάδα, δεν είχαμε πολιτές στην Αμερική, λέγαμε εντάξει, ωραία, πώς μπαίνεις τώρα. Οπότε εκεί κάναμε το πρώτο partnership με την Hot Schedules, οι οποίοι πουλούσαν στα εστιατόρια, ήταν ένα από τα portfolio companies του CAM. Αυτού του εγχειρήματος δηλαδή, και αυτό μας βοήθησε ότι αυτοί γίνανε ο πρώτος μας εξωτερικός βραχίωνας πωλήσεων. Οπότε εμείς μπορούσαμε να συγκεντρωνόμαστε στο να χτίσουμε ένα world class product.
Εμείς πάντα είχαμε ένα δυσανάλογα όριμο προϊόν για το μέγεθος που ήμασταν. Γιατί για διάφορους λόγους, όπως οι συνεργασίες που είχαμε πολιτικούς ως μεταπολιτές, το οποίο μας γλίτωνε από πάρα πολλά έξοδα γενικά, μας βοηθούσε πάρα πολύ να αναπτυχθούμε και να έχουμε κεφάλαια, δηλαδή εύκολα, και χτίζαμε ένα όλο και καλύτερο προϊόν. Εκεί λοιπόν τότε, πολύ νωρίς, είχαμε τον πρώτο πελάτη, την Kerbal Lane, που είναι μια μικρή αλυσίδα με 3 εστιατόρια στο Austin, ήταν οι πρώτοι μας πελάτες. Και μετά συνεχίζαμε και αποκτούσαμε πελάτες, και όχι πολύ μακριά από τη στιγμή εκείνη, δεν έχω μια κλίση και λέω ότι έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε πίτσα στη Subway. Αυτό μόνο είναι ένα πολύ μεγάλο story. Κάναμε pitch στην Subway, πήραμε τη δουλειά τελικά, κράτησε το sales cycle πάνω από 1 χρόνο. Έχω στο logbook μου 37 συναντήσεις για να πάρουμε τη δουλειά στα πλαίσια του πάνω από 1 χρόνο. Τεράστιο deal, έτσι. Ήταν τεράστιο deal και ήταν 45.000 μαγαζιά σε 120 χώρες. Το οποίο ήταν τελείως δυσανάλογο όπως το μέγεθος μας τότε. Όταν πήραμε τα δεδομένα τους κάποια στιγμή και πήραμε να βάλουμε στο σύστημα, σε staging, πάγωσε όλο το σύστημα, δεν άνοιγε τίποτα. Έπαιξε τα γραφεία το μισό το πρωί μόνο για τη Subway, σε χρόνο ρεκόρ. Δεν κοιμόμασταν. Αλλά ήταν ένα story από μόνο το πώς κλείσαμε τη δουλειά αυτή, πώς καταφέραμε και τους πείσαμε. Είχαμε μια καινοτομία την οποία καταφέραμε και αναπτύξαμε για να τους λύσουμε ένα πρόβλημα που δεν μπορούσε να το λύσει κανένας άλλος μέχρι τότε. Και έτσι καταφέραμε και τους πείσαμε ότι μπορούμε και πήραμε τη δουλειά. Και φυσικά μετά και η υλοποίηση του έργου ήταν πολύ πετυχημένη. Και πήρα μια σειρά από συστατικές επιστολές που έλεγε ο CIO τους ότι σε τόσα χρόνια δεν έχω δει ποτέ πιο smooth transition σε enterprise software από ένα σύστημα σε ένα άλλο. Δηλαδή, κάνουμε rollout, ας πούμε, σε 120 χώρες, διαφορετικές γλώσσες, ας πούμε, μέσα σε 5 μέρες εργάσιμες, όπου μπαίνανε τη μία μέρα οι άνθρωποι εκπαιδευόντουσαν, αφήναν το ποσοστό εκπαίδευση 37% κτλ. Σε ένα μάθημα, και την άλλη μέρα που θα μπαίνανε έπρεπε να δουν καινούριο σύστημα, το ίδιο μάθημα στο 37% και να το πάρουν από εκεί. Δηλαδή για περίπου 500.000 χρήστες σε 120 χώρες. Είναι τρομακτικό, ναι. Είναι τρομακτικό και πήγε τόσο smooth που πάθανε σοκ όλοι. Να ρωτήσω, πού αποδίδεις αυτή την υπεροχή στο προϊόν και την τεχνολογία, πώς το καταφέρατε αυτό? Κοίτα, εγώ νομίζω ότι η υπεροχή στο προϊόν είναι συνδυασμός διαφόρων παραμέτρων, σίγουρα το πάθος και το μεράκι, ο περφεξιονισμός. Εγώ είμαι επίσης product CEO, δηλαδή εγώ πιστεύω ότι τα καλύτερα προϊόντα, οι καλύτερες επιχειρήσεις και τα καλύτερα προϊόντα στείνονται από product CEOs. Όχι ότι όλοι οι product CEOs είναι επιτυχημένοι και κάνουν επιτυχημένα προϊόντα, αλλά όταν είναι επιτυχημένοι κάνουν τα πιο επιτυχημένα προϊόντα, γενικά όταν είναι καλοί. Ένας από τους λόγους που δεν έφυγα Αμερική ήταν αυτός, γιατί είχα πάρει την L1A visa, είχε εγκριθεί, ήμουν ένα βήμα από το να φύγω το 2013 στην Αμερική, είμαι οικογενειακός, και έκανα πίσω ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Και λέω, θα πάω να στήσω εκεί την επιχείρηση, το προϊόν, ποιος θα το. Άρα ήθελες να είσαι κοντά στο product team, το οποίο υποθέτω είναι στην Ελλάδα, είναι στη Θεσσαλονίκη. Και έμεινα εδώ και φρόντισα για το προϊόν, και γενικά ως άλλο το προϊόν είμαι ένας μικρός δικτάτορας, να το πω έτσι, αποφάσεις που παίρνω, το τι θα μπει, το τι δεν θα μπει κτλ. Οπότε εκεί νομίζω έβγαλα όλο μου τον περφεξιονισμό, όλο μου το πάθος. Έπαιρνα αποφάσεις ως CEO που δεν θα μπορεί εύκολα να τις πάρει κάποιος product officer, γιατί θα πρέπει να σκέφτεται το return of investment και να αξίζει αυτό και αν το θέλουν. Εγώ ποτέ δεν έπαιρνα αποφάσεις για μια λειτουργικότητα με βάση το τι ζητούσαν οι πελάτες. Προφανώς το σεβόμασταν, αλλά σηκώνομαι ένα πρωί και έλεγα ότι αυτό είναι φοβερή ιδέα και δεν είναι αυτή, πρέπει να την τεκμηριώσω σε κανέναν. Και πήγαινα άλλη μέρα και έλεγα, τι κάνεις εσύ, κάνω αυτό, σταματάς, κάνουμε τώρα αυτό. Οπότε λειτουργούσε έτσι για ένα μεγάλο διάστημα και προσωπικά δηλαδή τους έλυσα και ένα μεγάλο πρόβλημα, το οποίο συνέχεια έγινε η ναυαρχίδα της λειτουργικότητάς μας, που ήταν το λεγόμενο org module που έχουμε, που επιτρέπει να ανταποκριθούμε σε οργανισμούς που είναι τεράστιοι, το οποίο δεν το έχει κανένα ανταγωνιστικό προϊόν ως τώρα γενικά. Αυτό ήταν και το πρόβλημα της Subway που λύσατε, σωστά? Ναι. Εάν μπορείς να μας βοηθήσεις να καταλάβουμε λίγο το προϊόν και ποια είναι τα features, ποια είναι τα πράγματα τα οποία προσφέρετε και εκείνες τις μέρες, ναι, αλλά και σήμερα. Ναι. Φαντάζομαι και ξέρω ότι έχετε κάνει κάποια renewals και έχει ξανά. Ναι, εμείς εφαρμόζουμε το continuous development, όπως το λέμε στην αγγλική ορολογία, δηλαδή κάθε μέρα σμπρώχνουμε, δηλαδή δημοσιεύουμε κώδικα καινούριο. Το προϊόν στην ουσία εξελίχθηκε με την ταχύτητα του φωτός κυριολεκτικά μέσα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Αναπτύξαμε μια τεράστια πλατφόρμα. Ξεκίνησε με τις κλασικές λειτουργίες για την εκπαίδευση. Απλά βάλαμε πολλές καινοτομίες. Δηλαδή, ενώ σε όλα τα προϊόντα τα αγωνιστικά μπορούσε να σηκώσεις ως υλικό εκπαίδευσης, δηλαδή για να κάνεις ένα λειτουργικό μάθημα έπρεπε να είναι σε SCORM μόνο. Είναι ένα συγκεκριμένο πρότυπο τεχνολογικό, πάρα πολύ βαρύ και
προβληματικό, αλλά αυτό δουλεύαν όλοι, το οποίο δημιουργούσε ένα αρχείο flash, το οποίο το άνοιγε ο υπάλληλος και πατούσε next μέσα ένα flash και έβλεπε όλο το πράγμα. Εμείς επιτρέπαμε να μπορείς να ανεβάσεις PDF, PowerPoint, βίντεο, ό,τι θέλεις και να κάνεις ένα μάθημα με όσα βήματα θέλεις εσύ. Και on the job training είναι ένα βήμα και blended training, δηλαδή να μπορείς να πεις ότι στο πρώτο βήμα θέλω να πας να δεις ένα βίντεο, στο δεύτερο δες αυτό το PDF, στο τρίτο έλα στην τάξη, στο τέταρτο πήγαινε πίσω, δώσε online εξέταση. Δηλαδή, δώσαμε πολύ μεγάλη ευελιξία. Επίσης, προσθέσαμε πολλά social features. Δηλαδή, μπορούσαν άτομα να έχουν discussion boards. Σήμερα αυτονόητα, τότε δεν ήταν στα LMS τότε. Το κάναμε mobile. Δεν υπήρχε mobile learning. Τότε, επειδή το score ήταν flash και το flash δεν ήταν mobile compatible. Εμείς, επειδή δίναμε και άλλους τύπους content, μπορούσε να τρέξει σε mobile. Οπότε, είχαμε το πρώτο mobile application. Το οποίο, αν πας στα εστιατόρια, οι υπάλληλοι είναι νεαρής ηλικία. Ζούσαν δηλαδή με το κινητό τους όλη την ημέρα. Κατά συνέπεια, αυτά όλα παίξαν τον ρόλο τους. Και μετά στη συνέχεια βάλαμε gamification, βάλαμε leaderboards, δηλαδή που κάνανε incentivize και τους κινητροποιούσαν γενικά να τελειώνουν την εκπαίδευσή τους για να παίρνουν βαθμούς και να είναι στην κορυφή του leaderboard. Δηλαδή, βάλαμε πολλές καινοτομίες που το κάνανε λίγο πιο ευχάριστο, το γράψαμε ως consumer product. Δηλαδή το βλέπεις και σου θύμιζε ένα Facebook γενικά το προϊόν παρά ένα τοπικό enterprise, το οποίο ήταν άλλη μια καινοτομία, πολύ εύκολο στη χρήση, στη διαχείρισή του κτλ. Και μετά με τον καιρό προσθέσαμε development components. Βάλαμε skills το 16, σήμερα είναι hybrid trend, εμείς το βάλαμε το 16 skills και τα συνδέσαμε με jobs και με content για να ξέρεις τι εκπαίδευση πρέπει να πάρεις, ποιο είναι το gap σου κτλ. Βάλαμε performance reviews, βάλαμε goals, βάλαμε coaching. Και όλα αυτά τα συνδέσαμε και με την εκπαίδευση και κάναμε μια ολιστική learning and development πλατφόρμα, το οποίο είναι αρκετά μοναδικό. Μοναδικό, δεν έχει κάνει κάποιος άλλος. Όχι. Και έχουμε και ένα σημαντικό κομμάτι που το λέμε Impact Dashboard, το οποίο σου επιτρέπει να διερευνάς το τι επίπτωση έχει εκπαίδευση στα αποτελέσματα της εταιρείας. Okay. Ναι, το οποίο είναι επίσης πολύ μοναδικό και πολύ καινοτόμο και δηλαδή, υπάρχουν 2-3 πολύ σημαντικές διαφοροποιήσεις που κάνουν drive μεγάλο κομμάτι των πωλήσεων μας. Σε τι βαθμό βλέπεις αυτή τη στιγμή το adoption, την εφαρμογή από τις εταιρείες? Δηλαδή είμαι σίγουρος ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι ακόμα είναι αυτό το πολύ επιφανειακό, έτσι φοράμε τα γάντια, έτσι φοράμε το σκουφί, versus οι εταιρείες να έχουν πάει ήδη σε αυτό το όραμα. Έτσι είναι. Κοίταξε, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο φάσμα από διαφορετικές κουλτούρες και τρόπους σκέψης στο L&D, το οποίο το κάνει και δύσκολο ως προϊόν. Γιατί αν πας να αναπτύξεις μια πλατφόρμα μισθοδοσίας, όχι ότι είναι εύκολη με όλες τις νομοθεσίες κτλ., αλλά και ρωτήσεις 100 payroll experts πώς θα έπρεπε να είναι αυτή η εφαρμογή, θα σου πούν το ίδιο πράγμα. Άμα ρωτήσεις 100 L&D experts τι θα πρέπει να κάνει μια L&D πλατφόρμα, είσαι τυχερός να ακούσεις 200 διαφορετικές απόψεις, τις οποίες 6 μήνες να τους ρωτήσεις, θα ακούσεις πάλι κάτι άλλο. Γιατί αλλάζει συνεχώς. Αυτό κάνει και την ανάπτυξη μιας πλατφόρμας. Εγώ το έχω την δική μου ορολογία και λέω deterministic versus non-deterministic products. Δηλαδή, αυτό το προϊόν, όπως το δικό μας, είναι non-deterministic. Δηλαδή, οπότε είναι και πιο δύσκολο να το γράψουμε με τρόπο που να μπορείς να πας σε πολλούς. Έτσι, να πρέπει να είναι παραμετροπίσιμο κτλ. Οπότε, γιατί το λέω αυτό στην ερώτησή σου? Γιατί όντως κάθε οργανισμός έχει μια διαφορετική άποψη. Υπάρχουν ακόμα οργανισμοί που έρχονται πάλι 2 φορές το χρόνο να πάρουν μια εκπαίδευση και δεν τους θέλουν να παίρνουν άλλο χρόνο μέσα στην πλατφόρμα. Αυτό είναι. Και υπάρχουν άλλες εταιρείες οι οποίες δηλαδή έχουν όραμα. Έτσι, δηλαδή έχουν πάρει μια απόφαση, ας πούμε, και τους βλέπεις ότι έχουν πολύ μεγαλύτερο adoption της λειτουργικότητας της πλατφόρμας. Τους έχουν όλους. Όλα τα έχει. Απλά όσο πιο τολμηρή είναι μια νέα λειτουργικότητα, όχι τεχνολογικά, ως προς το L&D trend, γιατί εμείς έχουμε και ένα όραμα το πώς θα έπρεπε να είναι το L&D ως domain. Και μετά το υποστηρίζουμε τεχνολογικά, έτσι. Αυτή είναι και η διαφορά μας ίσως. Αλλά εκεί για πολύ καιρό, αναλόγως και με την εταιρεία, παίζει ρόλο στην απόφασή τους να το πάρουν, αλλά είναι ακόμα διστακτικοί στο να το χρησιμοποιήσουν. Αλλά σίγουρα και πάντα έτσι ένα τολμηρό καινούριο λειτουργία στο L&D σημαίνει ότι το θέλουν και μπορούν να αρχίσουν να το χρησιμοποιούν. Το Impact Dashboard, παράδειγμα, έχουμε πελάτες που άρχισαν να το χρησιμοποιούν 5 χρόνια μετά. Αλλά όταν το πήρανε, τους άρεσε που το είχε. Και το 2021 έρχεται η Vista Equity Partners, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα private equity fund στον κόσμο και το μεγαλύτερο private equity fund σε software στον κόσμο, και επενδύει σε σένα. Που σημαίνει ότι ξαφνικά σε βάζει στο χάρτη, αν δεν είσαι ήδη,
και είσαι μια από τις top επιλογές στο learning management system στον κόσμο πλέον, με τον επενδυτή αυτό. Πώς προέκυψε και τι θες να μοιραστείς μαζί μας για όλο αυτό το... Ναι. Αυτό προφανώς ήταν ένα άλλο σημαντικό ορόσημο στη διαδρομή μας. Εμάς από κάποιο σημείο και μετά αυτά τα funds σε βρίσκουν, βλέπουν τον αριθμό των υπαλλήλων που μεγαλώνει. Οπότε φαντάζονται που βρίσκεσαι σε τζίρο και αρχίζουν. Ναι. Οπότε έπαιρνα πάρα πολλά emails από αυτούς και δεν απαντούσα γιατί ήμασταν κιόλας back, είχα επενδυτές, δηλαδή δεν ήθελα να ανοίξω συζήτηση με άλλους επενδυτές. Και τα αγνούσα. Και μία Παρασκευή βράδυ πριν κοιμηθώ, έρχεται ένα email από τη Vista. Τους ήξερα, βέβαια δεν ήξερα πόσο μεγάλη είναι, ήξερα ότι είναι από τα μεγαλύτερα στον κόσμο. Δεν απαντάω, συνήθως δεν απαντάω. Την άλλη μέρα το πρωί ξυπνάω και λέω: εντάξει, μήπως τη Vista πρέπει να απαντήσει για λόγους ευγένειας, ας πούμε. Και απάντησα γενικώς και μου ζήτησε να κάνουμε μια συνάντηση και κάναμε συνάντηση και μέσα στο Σαββατοκύριακο μάλιστα. Σάββατο ήταν. Και πάντα είναι μια καλό δείγμα όταν. Ναι, και μιλήσαμε και μου συστάθηκε. Ήταν ο Μπεν Μπένσον, ο οποίος ήταν στέλεχος της Vista. Μου μίλησε για το αυτό. Μου είπε ότι είναι based στο Austin, λέει, και να μας συγχωρέσετε που δεν σας ξέραμε κιόλας. Εκεί φυσικά συνειδητοποίησα ότι είναι ένα πολύ μεγάλο φαν, γιατί μου ρώτησε καταρχήν αν χρειαζόμαστε, αν σκεφτόμαστε κεφάλαια. Είπα δεν χρειαζόμαστε κεφάλαια, λέει μπορούμε να γνωριζόμαστε, να μείνουμε στη γνωριμία, αλλά λέω ότι δεν έχουμε σκοπό να σηκώσουμε κεφάλαια. Τέλος πάντων, από εδώ από εκεί ξανακάναμε συναντήσεις και τελικά σηκώσαμε κεφάλαια από αυτούς, αλλά μετά την πρώτη συνάντηση αυτό που έγινε είναι ότι πήρα έναν από τους συμβούλους που έχουμε στο board και του λέω, είχα μόλις μια συνάντηση με την Vista. Μου λέει ποια Vista, λέει την Equity Partners, λέω ναι. Και απορεί και μου λέει ok, και λέω βοήθησε μου λίγο να καταλάβω, λέω TST Vista, ξέρω ότι είναι μεγάλη. Μου λέει ok, ο καλύτερος τρόπος για να καταλάβεις, λέει, είναι ο εξής. Και μου μια φανταστική πλασματική ιστορία προφανώς, αλλά ήταν ενδεικτική. Φαντάσου τον εαυτό σου, λέει, σε ένα cocktail party γεμάτο entrepreneurs. Και είναι πηγαδάκι, ο καθένας αρχίζει και λέει ακούσει ένα πηγαδάκι, το ότι εγώ μόλις σήκωσα, ξέρω εγώ, τόσα εκατομμύρια από το φαν, τα λένε και μεταξύ τους. Κάποιος άλλος θα μοιραστεί τα νέα του με ένα άλλο πηγαδάκι. Και κάποια στιγμή μπαίνει ένας μέσα και πάει στην παρέα του και λέει: μόλις σήκωσα, λέει, ξέρω εγώ, ένα φαντ από τη Vista. Σταματάει η μουσική και γυρίζουν όλοι να δουν ποιος είναι αυτός. Αυτό είναι η Vista. Λέω: wow, μου λέει αυτή είναι η Vista. Λέω: OK. Η Vista είναι ένα φαντ το οποίο κοιτάει χιλιάδες εταιρείες και επενδύει σε 10 κάτι εταιρείες το χρόνο. Δηλαδή πάρα πολύ επιλεκτική. Και το οποίο για μας φυσικά ήταν ένα ορόσημο. Και μάλιστα και θυμάμαι και όλους ότι δεν χρειάζομαι κεφάλαια και τα λοιπά. Και μου λέει, κάνω μου λέει το εξής απλά, λέει. Δώσ' μας basic δεδομένα, δεν θα ταλαιπωρήσουμε, λέει. Και εγώ θα έρθω πίσω σε 5 μέρες με μια πρόταση. Και άμα θέλεις, απέρριψέ την. Και δεν μπορούσα να την απορρίψω. Too good. Θες να μας δώσεις λίγο την αίσθηση πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή η εταιρεία, τα βασικά μεγέθη τα οποία θες να μοιραστείς μαζί μας. Αυτή τη στιγμή έχουμε 3.000 πελάτες. Okay. Όχι μόνο στο restaurant, υποθέτω πλέον. Τώρα καιρό που το ανοίξαμε, ναι. Ξεκινήσαμε από εκεί, αλλά το ανοίξαμε. Εμείς με τις απευθείας πωλήσεις μας είμαστε πιο επιλεκτικοί. Γιατί για να γίνεις αυτό που λένε οι Αμερικανοί industry agnostic, σημαίνει ότι πρέπει να πας να κάνεις και marketing σε όλα τα industries. Έτσι, για να χτίσεις brand awareness, το οποίο, να κάνεις lead generation, το οποίο θέλει τεράστια κεφάλαια. Άρα, αν δεν φτάσεις τουλάχιστον, λένε 100, για μένα με δεν φτάσει 150 εκατομμύρια recurring revenue ή τουλάχιστον 100, νομίζω το 100 πλέον είναι λίγα, δεν μπορείς να πας πραγματικά να είσαι efficient στο industry agnostic. Οπότε τι κάνουμε εμείς συνεχίζουμε να κάνουμε focus, απλά όχι. Ξεκινήσαμε τα restaurants, πήγαμε σε retail, hospitality, manufacturing, όπου έχουν δηλαδή hourly workers και γενικά το επεκτείναμε σε όπου υπάρχουν frontline workers, που πλάκα-πλάκα οι μισές βιομηχανίες, το μισό εργατικό δυναμικό είναι frontline workers. Και είμαστε πολύ δυνατοί εκεί direct. Και μετά έχουμε μεταπωλητές και μεγάλους μεταπωλητές, όπως είναι η UKG, που είναι ένα μεγαθύριο, το οποίο πουλάει το προϊόν μας παντού. Οπότε είμαστε industry agnostic στο προϊόν. Στη στρατηγική μας εμείς απευθείας πηγαίνουμε σε πιο επιλεκτική και αφήνουμε τους μεταπωλητές μας, ας πούμε, και πουλάνε παντού. Πόσα άτομα είναι η δική σου ομάδα? 300 άτομα. 300 άτομα. Και είναι όλοι στην Ελλάδα, είναι όλοι στο εξωτερικό? Όχι, έχουμε περίπου 160 άτομα στην Ελλάδα και 140 υπαλλήλους στην Αμερική. Και το product? Ναι, και το product είναι εδώ, ναι. Αυτό είναι επίσης πολύ εντυπωσιακό, ότι υπάρχει μια ομάδα στη Θεσσαλονίκη ή στην Ελλάδα που μπορεί και παίζει στο Champions League. Παίζει Champions League και σχεδιάζει ένα product το οποίο το χρησιμοποιεί η PepsiCo για να κάνει train όλο της το ανθρώπινο δυναμικό. Ποια είναι τα επόμενα βήματα, ποιο είναι το επόμενο στοίχημα για εσάς, τα επόμενα, κοιτώντας λίγο μπροστά, όχι πολύ μακριά,
Δεν είναι και να κοιτάς πολύ μακριά. Δεν είναι. Γενικά, εμάς το επόμενο μας στοίχημα είναι καταρχήν επειδή πήραμε μια τολμηρή απόφαση και κάναμε τεράστια επένδυση στο R&D για να ξαναγράψουμε την πλατφόρμα, ενσωματώνοντας όλη την εμπειρία που είχαμε, όλη την προβολή που κάναμε για το που πάει το μέλλον στο L&D και το τι πιστεύουμε εμείς και πώς θα θέλαμε να συνδιαμορφώσουμε το μέλλον του L&D με τις κινήσεις μας. Γιατί έχουμε όρομα και για το L&D, όπως είπα, και μετά ερχόμαστε και χτίζουμε τεχνολογία για να το υπηρετήσει. Κατά συνέπεια, είναι σημαντικό μέσα στο 2025 να ολοκληρωθεί αυτή η καινούργια πλατφόρμα, η οποία, όπως λέμε, θα αλλάξει για πάντα τα πάντα στην αγορά του L&D. Κόστος επένδυσης είναι αυτό, γιατί 2 χρόνια ακούγεται. Είναι ένα μεγάλο μέρος της επένδυσης. Τώρα, αριθμούς ακριβώς δεν θα μπορούσα να σου πω, γιατί γράφουμε παράλληλα και στο ένα που πρέπει να συνεχίσει να εξελίσσεται και στο καινούριο. Αλλά αποκέψουμε και μετά γράφαμε περίπου το 70% του R&D πήγαινε στην καινούργια την πλατφόρμα. Από αυτό εγώ το καταλαβαίνω, ότι ειδικά στο δικό σας το χώρο και με κάποια multiples κάποιους πολλαπλασιαστές που εμείς ξέρουμε ότι είναι η βασική της αγοράς, θα σας τοποθετούσε σε ένα πολύ κοντά σε unicorn status. Νομίζω ότι προς τα εκεί πάμε, σε ένα unicorn status τώρα. Ένα δις κεφαλαιοποίηση. Θα μπορούσε να είναι κάποια στιγμή ένα δις κεφαλαιοποίηση, δηλαδή προφανώς εκεί πάμε. Φαίνεται να αλλάζει όλος ο χώρος του content και τον τρόπο με τον οποίο διαμοιραζόμαστε την πληροφορία. Έχουμε πρόσβαση στην πληροφορία και τη διαμοιραζόμαστε μεταξύ μας και πώς εκπαιδευόμαστε, πώς αναπτυσσόμαστε σαν άνθρωποι. Όλο αυτό μέσα από το AI και το automation που μπαίνει μέσα στις ζωές μας, στο δικό μου μυαλό κάνει ένα τρομακτικό scale και γίνεται και completely independent, completely self-driven. Πώς βλέπεις τις εξελίξεις τις τεχνολογίες να αλλάζουν το χώρο του learning and development? Κοίταξε, εμείς παρακολουθούμε όλες τις εξελίξεις. Το AI προφανώς, η τεχνητή νοημοσύνη είναι από τις πιο σημαντικές. Προφανώς ήρθε για να μείνει και θα αλλάξει τον κόσμο για πάντα. Η τεχνητή νοημοσύνη θα τρέξει με διαφορετικές ταχύτητες και θα εκπληρώσει με διαφορετικές χρονικές στιγμές, διαφορετικούς χρόνους τις προσδοκίες των ανθρώπων στους διάφορους κλάδους που θα επιδράσει. Δεν θα εκπληρωθούν οι προσδοκίες όλες με τον ίδιο τρόπο την ίδια στιγμή σε όλες τις βιομηχανίες. Σε εμάς το L&D μας μπορούμε να ανοίξουμε τα φτερά μας ακόμη περισσότερο, γιατί ενσωματώνουμε λειτουργίες που μας βοηθάνε από το career pathing μέχρι το πώς να καταλαβαίνουμε τι skills χρειάζονται για τα jobs και τι content να κάνουν deliver. Οπότε για μας είναι ένα τρομερό πλεονέκτημα, γιατί όλα αυτά που είχαμε ως όραμα και ήταν πολλές φορές σε sleep mode μέσα στην πλατφόρμα, γιατί δεν μπορούσαν πραγματικά να χρησιμοποιηθούν όπως θα θέλαμε, τώρα πλέον με την υποστήριξη της τεχνητής νοημοσύνης τα κάνουμε εφικτά και κερδίζουμε πόντους σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Αν και ο ανταγωνισμός, όπως ξέρεις πάντα, όλη η αγορά αυτό που κάνει τρέχει πάντα λίγο πιο μπροστά στο τι προσδοκίες καλλιεργεί και ακολουθούν οι λύσεις συνήθως και πολλές φορές δεν ακολουθούν και ποτέ. Εμείς εκεί πάντα το gap μεταξύ marketing και reality ήταν πάντα λίγο πιο μαζεμένο ως εταιρεία, ως κουλτούρα, το έχουμε αυτό. Πολλές φορές ακόμα και αν έχεις ένα πολύ φιλόδοξο όραμα για το L&D, το πώς θα εκπαιδεύσεις τους ανθρώπους σου, και θα ήθελες να μπορείς να τους εκπαιδεύσεις ανάλογα με τις ανάγκες τους. Έτσι είναι, αυτό δεν λέμε όλοι. Να μπορεί να είναι επίσης η εκπαίδευση στοχευμένη, εξατομικευμένη, όλοι δεν μαθαίνουμε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Κατά συνέπεια, αυτό πλέον γενικά, ακόμα και αν έχεις αυτό το όραμα, δεν μπορούσε εύκολα να το υπηρετήσεις. Γιατί είναι μια κουβέντα, αλλά δεν μπορούσε εύκολα να χτίσεις τεχνολογία που να υπηρετεί αυτό το όραμα. Τώρα με το AI μπορείς πραγματικά όλα αυτά σε σημαντικό βαθμό να τα κάνεις πράξη. Και αυτή είναι και η ευκαιρία δική μας. Δηλαδή το προϊόν μας και αυτό που υπηρετούμε, το L&D, να γίνει ακόμη πιο σημαντικό μέσα στις εταιρείες. Στο μυαλό μου τουλάχιστον έτσι πως το αντιλαμβάνομαι εγώ, η πρόσβαση σε αυτά τα δεδομένα και στα rights αυτών των δεδομένων και η ευκαιρία που μπορεί κάποιος μέσα από αυτό τη θέση του να μπορεί να κάνει train μοντέλα να είναι ακόμα πιο αποτελεσματικά, ακόμα πιο efficient, ακόμα πιο σποτών, φαίνεται ότι είναι μάλλον στους κερδισμένους, θα είναι στους κερδισμένους αυτό το path. Και μπορώ να φανταστώ, και δεν ξέρω αν το έχεις καθόλου ή αν θες να μοιραστείς μαζί μας, μπορώ να φανταστώ και να γίνεται γρήγορα συνήθως σε αυτές τις αγορές, όταν τυχαίνει με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο η τεχνολογία να έρχεται προς αυτούς. Ναι. Υπάρχει πολύ μεγάλο consolidation, δηλαδή υπάρχουν εξαγορές πολλές, υπάρχουν πολύ μεγάλοι παίκτες που προσπαθούν να το κλείσουν όλο αυτό. Κοίταξε, έτσι είναι. Το consolidation στην αμερικάνικη αγορά ούτως ή άλλως είναι μια διαρκή διαδικασία και κυρίως όταν μια αγορά είναι και κατακαιρματισμένη όπως είναι του L&D, που ναι, μεν υπάρχουν μερικοί μεγάλοι παίκτες, αλλά ποτέ δεν κατάφεραν να δηλωθούν ως το νούμερο ένα.
η αγορά του L&D ακόμα ψάχνει τον ηγέτη της. Ναι. Ενώ όλα τα άλλα, όλες οι κατηγορίες του Enterprise Software έχουν έναν ηγέτη, ξεκάθαρο, Salesforce, CRM, Payroll, ξέρω εγώ, έχει την ADP, ERP έχει την SAP κτλ. Στο L&D υπάρχουν μεγάλα μαγαζιά, αλλά όλοι μαζί μπορεί να έχουν το 30% και το υπόλοιπο είναι τελείως κατακαιρματισμένο. Κατά συνέπεια, το consolidation ούτως ή άλλως εκεί θα γίνει. Είναι ο μόνος τρόπος για να πάρουν περαιτέρω market share. Τώρα, με αυτές τις εξελίξεις, ενίοτε επιταχύνεται. Αλλά δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος για τον οποίο αυτή η αγορά έχει ανάγκη από consolidation. Παραμένοντας λίγο στο κομμάτι της αγοράς, μου φαίνεται ιδιαίτερα ενδιαφέρον και πολύ, πολύ αισιόδοξο, πολύ θετικό για τη χώρα μας αυτό. Το γεγονός ότι έχουμε δύο κορυφαίους παίκτες στο industry και ξανά δεν είμαι πολύ expert στα προϊόντα και δεν ξέρω ακριβώς το προϊόν πώς κάνει overlap και που είστε ίδιοι και που δεν είστε, αλλά επίγνωσης και Skooks είναι δύο world-class προϊόντα στο κομμάτι του L&D, ο καθένας με τις δικές του νίκες και με τα δικά του success stories, που παίζουν μπάλα παγκόσμια. Παίζουν Champions League. Είναι σαν το ελληνικό μπάσκετ. Δηλαδή έχεις στο Final Four δύο ελληνικές εταιρείες, ελληνικές ομάδες για να αντιπαραβάλλουν με το μπάσκετ. Νιώθεις μια έξτρα. Συμφωνώ. Υπάρχει κάποιος λόγος που σημαίνει αυτό, είναι τυχαίο? Δεν ξέρω. Πιθανόν ίσως γενικά η χώρα μας έχει μια παράδοση από παλιά με την εκπαίδευση, με την παιδεία. Τη σταθμίζαμε πάντα πάρα πολύ ψηλά νομίζω. Οπότε δεν ξέρω αν από εκεί ξεκινάει. Μπορεί να είναι λίγο συγκυριακό. Κάποιος λόγος μπορεί να υπάρχει και να μην το βλέπουμε απλά αυτή τη στιγμή. Αλλά σίγουρα τυχαίο τελείως μπορεί να μην είναι. Ένα είναι πάντως σίγουρο ότι δεν μπορώ να περιμένω για τα mafia effects, όπως τα λέμε εμείς στην Endeavor. Δηλαδή το mafia effect είναι όταν μεγάλα success stories, world class success stories, υπάρχει ένα ολόκληρο generation από τους πρώτους συνήθως εργαζόμενους ή τους πολύ senior εργαζόμενους, οι οποίοι με το που γίνει το success, είτε πουληθεί είτε βγει στο χρηματιστήριο, οτιδήποτε, αυτοί έχουν συνήθως μετοχές και μέσω ενός stock option plan ή τουλάχιστον μέσα από αυτή την εμπειρία, όπως και εσύ, καλή ώρα με την επαφή σου με την πρώτη σου εταιρεία που δούλεψες, όλη τους αυτή η εμπειρία συνήθως βγάζει ένα οργασμό από επιχειρηματικότητα και καινούργια startups. Εγώ το λέω το φαινόμενο του μανιταριού. Τώρα έχουμε δύο startups, δύο tech companies στο Learning Management System. Οπότε φαντάζομαι ότι σίγουρα στο industry αυτό του learning θα πρέπει να περιμένει κανείς στην Ελλάδα να έχουμε ένα αυξημένο ποσοστό startups και συμμετοχής στην τεχνολογία. Θα μπορούσαμε, αν και αναμένω οτιδήποτε νέο βγει σε αυτό το χώρο να είναι πολύ εξειδικευμένο, γιατί πλέον είναι όλο και πιο δύσκολο να μπει στο γενικό κλάδο του LMS. Είναι πάρα πολύ σκληρή η αγορά. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Να παίξουμε. Το οποίο νομίζω ότι θα μας δώσει έτσι μια ευκαιρία να δούμε και ίσως κανένα δύο πινελιές που μπορεί να μην έχω εντοπίσει με τις ερωτήσεις. Έχουμε μια λέξη, θα διαλέξεις μια κάρτα η οποία έχει μια λέξη μέσα και θα ήθελα να μας δώσεις τον δικό σου ορισμό της έννοιας αυτής. Και μπορεί να μας βγάλει μια ωραία συζήτηση αυτό. Λοιπόν, όραμα. Είναι σποτών, δεν μπορούσαμε να ζητήσουμε καλύτερη. Όραμα. Το όραμα για μένα είναι το πώς εσύ στο μυαλό σου κάνεις την προβολή του μέλλοντος και το πώς εσύ θα ήθελες να είναι το μέλλον και στη συνέχεια όλες σου οι προσπάθειες και ενέργεια που βάζεις για να μετακινήσεις την προβολή του μέλλοντος προς την κατεύθυνση που εσύ θα ήθελες να είναι. Θα παίξουμε και ένα δεύτερο παιχνίδι που είναι rapid fire. Ερωτήσεις οι οποίες θα σου κάνω και νομίζω ότι με γρήγορο τρόπο οι απαντήσεις θα μας δώσουν τα τελευταία στοιχεία για σένα. Βιβλίο ή podcast? Βιβλίο. Έχοντας συζητήσει κιόλας, θέλω να μας πεις και ποια βιβλία διαβάζεις. Είσαι πρωινός ή βραδινός τύπος? Και τα δύο. Και τα δύο. Ανάλογα το time zone. Ναι. Έχω γίνει time zone αγνώστη. Καφές ή τσάι? Καφές. Αν μπορούσες να διπνήσεις με ένα ιστορικό πρόσωπο, ποιο θα ήταν αυτό και γιατί? Αφρόιτ. Με ποια τεχνολογία δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς? Νομίζω το ίντερνετ. Το ίντερνετ. Και υπάρχει κάποια πόλη που είναι αγαπημένη σου για επαγγελματικά ταξίδια? Για επαγγελματικά ταξίδια? Austin. Το Austin. Είναι πανέμορφο το Austin. Πανέμορφη πόλη, ναι. Και εδώ και 10 χρόνια λένε things are happening
στο Austin και ότι είναι στην κορυφή των αλλαγών και δεν έχει χάσει το momentum. Μου θυμίζει πώς είναι η Θεσσαλονίκη για το υπόλοιπο της Ελλάδας, είναι το Austin για την Αμερική δηλαδή. Πες μας ένα βιβλίο που έχει αλλάξει τη ζωή σου. Ναι, υπάρχει ένα λογοτεχνικό και ένα επιστημονικό. Το λογοτεχνικό είναι το πορτρέτο του Dorian Gray, του Oscar Wilde, το οποίο με είχε συγκλονίσει όταν το διάβασα για το λογοτεχνικό του ύφος και την εποχή. Δηλαδή δεν μπορούσα να διανοηθώ πως ένας άνθρωπος έχει ένα τόσο υψηλό επίπεδο γραφής και λογοτεχνικού ύφους. Και δεύτερον το σενάριο. Δηλαδή αυτός ο φόβος το ότι μεγαλώνεις, το πώς το μετέφερε, ήταν απλά καταπληκτικό. Το επιστημονικό είναι η ερμηνεία των ονείρων του Φρόιτ, το οποίο όταν το διάβασα, έχω διαβάσει γενικά πολλά του Φρόιτ, αλλά όταν διάβασα αυτό έπαθα ένα σοκ. Ποια είναι η καλύτερη συμβουλή που έχεις λάβει ποτέ? Η καλύτερη συμβουλή που έχω λάβει είναι το ότι να κάνεις από την αρχή πράγματα σωστά, γιατί πολλές φορές down the road you can't fix it anymore. Δηλαδή στην επιχειρηματικότητα είναι πολύ σημαντικό να προσέχεις κάθε σημαντική απόφαση που παίρνεις, γιατί υπάρχουν πράγματα που δεν μπορείς να τα διορθώσεις. Αν και έχω την αίσθηση ότι ξέρω την επόμενη απάντηση, αν δεν ασχολιώσουν με την τωρινή σου επαγγελματική δραστηριότητα, τι θα έκανες? Αν δεν ήσουν δηλαδή founder της Cooks, τι θα ήσουν? Νομίζω θα προσπαθούσα να ρουφήξω όσο πιο πολύ γνώση μπορώ στη ζωή μου. Θα διάβαζα όσο πιο πολλά βιβλία μπορώ και θα έγραφα βιβλία. Δηλαδή ξεκίνησα να γράφω ήδη κιόλας ένα βιβλίο ως μυθιστόρημα, αλλά. Εγώ θα πιστεύω θα ήσουν και professor, την εκπαίδευση κάπου. Τι πιστεύεις ότι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Τι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Είναι μια δύσκολη ερώτηση, γιατί δεν ξέρω αν οι outliers όλοι έχουν κάτι κοινό, που πιθανόν να έχουν. Βλέπεις συχνά να αναφέρεται αυτό ότι είναι πρωινοί τύποι, έχουν αυτό, έχουν εκείνο. Εγώ νομίζω αυτό που τους διακρίνει είναι από το πάθος για το που θέλουν να βλέπουν να πηγαίνει το μέλλον και η διάθεσή τους βασικά να το υπηρετήσουν με κάθε κόστος, με την καλή την έννοια γενικά. Προφανώς μπορεί στην πορεία να ανακαλύψεις ότι απαιτούνται δεξιότητες που δεν τις έχεις. Θα τις αποκτήσεις αν το θέλεις. Μπορεί να φανεί ότι η ιδέα σου ήταν πιο αδύναμη, ήταν ακριβώς αυτό που νόμιζες. Θα το προσαρμόσεις. Δεν παίζει ρόλο μόνο, προφανώς θέλεις ικανότητες. Δηλαδή, δεν θα πω τώρα τα αυτονόητα. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει γνώση και ικανότητες δεν μπορεί να πάει και πολύ μακριά. Αλλά ας πούμε ότι αυτό ούτως άλλως υπάρχει. Από εκεί και μετά η διαφορά είναι αυτή. Και μάλιστα είχα διαβάσει και το βιβλίο του Outliers, που λέει για τις 10.000 ώρες. Εντάξει, αυτό πήγαινε και λίγο πίσω στην ημερομηνία γέννηση που δεν ενδιαφέρον, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ, αλλά δεν μπορώ και να είμαι σίγουρος ότι ισχύει. Πιστεύω είναι το ότι η υπομονή, δηλαδή ότι δεν τα παρατάς με τίποτα, ότι είσαι persistent, no matter what. Θα χτυπάς το κεφάλι σου ότι έχω μέχρι να πετύχεις αυτό που θέλεις. Νομίζω αυτό είναι που τους διαφοροποιεί. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε όλα τα καλά. Να είσαι καλά, εγώ ευχαριστώ για τον χρόνο. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε ένα ακόμα επεισόδιο των Outliers. Το Outliers Podcast είναι μια πρωτοβουλία της Endeavor Greece. Μπορείτε να μας βρείτε και να γραφτείτε στα κανάλια μας σε YouTube, Spotify και Apple Podcast. Ανακαλύψτε περισσότερες ιστορίες στο outliers.gr.